Στις 5 παρατέταρτο το πρωί της 1ης Σεπτεμβρίου του 1945, χωρίς επίσημη κήρυξη πολέμου, ένα αεροσκάφος της Luftwaffe, της γερμανικής αεροπορίας, πέρασε τα πολωνικά σύνορα. Αποστολή των 14.000 μαχητικών και βομβαρδιστικών, η συστηματική καταστροφή της Πολωνίας. Οι Γερμανοί κέρδισαν γρήγορα την εναέρια υπεροχή, καταρρίπτοντας ανελαίητα τα πολωνικά μαχητικά από τον ουρανό, ενώ τα γερμανικά βομβαρδιστικά επιτίθονταν σε στρατό και πολίτες. Κάτω από την προστασία των μαχητικών, εξαπολύθηκαν οι γερμανικές δυνάμεις ενάντια στον πολωνικό στρατό. Το αποτέλεσμα ήταν βέβαιο από την αρχή. Μέσα σε ένα μήνα κάθε αντίσταση είχε καταπατηθεί και το πολωνικό κράτος έπαψε να υφίσταται. Η Πολωνία είχε υποκύψει σε μια νέα μορφή πολέμου, η οποία θα κατακτούσε όλη σχεδόν τη Δυτική Ευρώπη τους επόμενους 8 μήνες. Οι Ναζί τον ονόμασαν Blitzkrieg ή αστραπιαίο πόλεμο. Η επίθεση στην Πολωνία ήταν φυσικό επακόλουθο της δίψας του Χίτλερ για κατάκτηση. Είχε ήδη απορροφήσει την Αυστρία και την Τσεχοσλοβακία. Η Πολωνία ήταν ο επόμενος στόχος. Ο ανταγωνισμός είχε ήδη ψυχράνει τις σχέσεις των δύο χωρών και ο στρατός και των δύο στα γερμανοπολωνικά σύνορα περίμενε τον πόλεμο. Ο σχεδιασμός της εισβολής στην Πολωνία ξεκίνησε τον Απρίλιο του 1939, όταν ο Χίτλερ διέταξε το Γενικό Επιτελείο της Γερμανίας να βάλει εμπρός την επιχείρηση. Λευκή υπόθεση 5 μήνες μετά. Από πολλές απόψεις, η Πολωνία ήταν μια ιδανική σκηνή για το νέο είδος συνδυασμένων επιχειρήσεων που ανέπτυσε η Wehrmacht. Ήταν αρκετά επίπεδη, οπότε και ιδανική για επιχειρήσεις μηχανημάτων, ενώ λόγω των μακρών της συνόρων ο στρατός ήταν αραιά παρατεταγμένος. Μία ώρα μετά τις πρώτες επιθέσεις της Luftwaffe, σειρά είχε ο στρατός ξηράς. Πάνω από 40 γερμανικές μεραρχίες συμμετείχαν σε αυτή την εκστρατεία. Προφυλακή των γερμανικών δυνάμεων εισβολής ήταν 6 μεραρχίες Panzer και 8 μηχανοκίνητες μονάδες πεζικού. Είχαν τη στήριξη 27 μεραρχιών πεζοπόρων πεζικού. Βασικός ρόλος του πεζικού ήταν να συμπλέξει σε μάχη τον όγκο του πολωνικού στρατού, ενώ οι γερμανικές κινητές δυνάμεις θα έτρεχαν στα πλάγια κόβοντας τις γραμμές προμηθειών και χτυπώντας τα κέντρα διοίκησης στο πίσω μέρος. Ρόλος της Luftwaffe ήταν να παράσχει εναέρια στήριξη στις δυνάμεις ξηράς. Πάντως, η γερμανική αεροπορία έπαιξε μεγαλύτερο στρατηγικό ρόλο, χτυπώντας τα πολωνικά αεροδρόμια και αεροσκάφη, δρόμους και σταθμούς, εφεδρείες στρατευμάτων και στρατιωτικών αρχηγείων. Κάποια πολωνικά αεροσκάφη άντεξαν τις πρώτες επιθέσεις και προέβαλαν στεναρή αλλά περιορισμένη αντίσταση την επόμενη εβδομάδα. Όμως ήταν πολύ λίγοι και πολύ αργά. Η νότια ομάδα στρατού του Von Rundstedt περιείχε 3 στρατούς. Ο 8ος στρατός από τα αριστερά κατευθύνθηκε στο Λότζ, ενώ ο 14ος από τα δεξιά στόχευε στην Κρακοβία. Και στο κέντρο, ο 10ος στρατός του Von Reichenau με τον όγκο της πανοπλίας. Αποστολή του να ανοίξει ένα κενό μεταξύ Λότζ και Κρακοβίας, να ενωθεί με τις κινητές μονάδες του 8ου στρατού και να κατευθυνθεί στη Βαρσοβία. Ταυτόχρονα επιτέθηκε η βόρεια ομάδα στρατού του Von Bock. Ο 3ος στρατός του Κούχλερ πήγε νότια από την Ανατολική Πρωσία, ενώ ο 4ος στρατός του Von Kluge χτύπησε από τη Δύση. Αυτή η επίθεση είχε προφυλακεί τα Πάντσερ του 19ου Σώματος.
Ο κόσμος ξαφνιάστηκε από το ρυθμό της επίθεσης. Καθώς τα γερμανικά πάντσερ διέσχιζαν τον ποταμό Βάρτα, Βρετανία και Γαλλία απέτησαν την άμεση αποχώρηση όλων των γερμανικών δυνάμεων. Μετά την περιφρονητική σιωπή στο Βερολίνο, οι σύμμαχοι συζήτησαν πώς να εκπληρώσουν την υπόσχεσή τους προς την Πολωνία. Ένα τελευταίο τελεσίγραφο εστάλη στο Βερολίνο. Αγνοήθηκε. Στις 11 το πρωί την Κυριακή στις 3 Σεπτεμβρίου, ο Βρετανός Πρωθυπουργός Τσάμπερλεν μετέδωσε την είδηση ότι η Βρετανία βρισκόταν σε πόλεμο με τη Γερμανία. Ήταν σίγουρος πως ο κόσμος θα ένιωθε την πικρή απογοήτευση. Άλλωστε ο Χίτλερ είχε δώσει το λόγο του ότι δεν θα επιτεθεί. Η εκστρατεία θα ήταν μια μαζική κίνηση διπλής δαγκάνας. Η εσωτερική δαγκάνα σχεδιάστηκε να πλησιάσει τον ποταμό Βιστούλα, περικυκλώνοντας τον όγκο του πολωνικού στρατού, ενώ οι εξωτερικές γρήγορα κινούμενες δυνάμεις στόχευαν στον ποταμό Μπουγκ, αποκλείοντας έτσι κάθε πιθανότητα απόδρασης. Το σχέδιο απέδωσε εξαιρετικά. Πρώτη φορά κερδιζόταν τόσο πολύ έδαφος σε τόσο λίγο χρόνο. Μετά από 3 μέρες μάχης, τα βασικά στοιχεία του γερμανικού στρατού είχαν προχωρήσει 50 μίλια μέσα στην Πολωνία. Ολόκληροι οι πολωνικοί στρατοί κινδύνευαν να αποκλειστούν. Στο τέλος της πρώτης εβδομάδας, η πολωνική κυβέρνηση άφησε τη Βαρσοβία. Παρά τις κάποιες επιτυχημένες αντεπιθέσεις, στην αρχή της εκστρατείας, η πολωνική αεροπορία είχε αφανιστεί εντελώς. Τα γερμανικά στούκα με την κάθετη εφόρμηση ήταν ελεύθερα να διερευνούν μπροστά από τις φάλαγγες των προωθημένων Πάντσερ. Η ορμή της γερμανικής πρόθεσης συνεχίστηκε ουσιαστικά ανεξέλεγκτη. Ως τις 8 Σεπτεμβρίου η γερμανική 4η μεραρχία Πάντσερ είχε προωθηθεί 150 μίλια με μέσο όρο περισσότερα από 18 μίλια την ημέρα. Την ίδια στιγμή οι Πολωνοί προετοίμαζαν την άμυνα της Βαρσοβίας. Την επόμενη μέρα αποκρούστηκαν οι απόπειρες επίθεσης στη Βαρσοβία. Ακολούθησε μια εμπνευσμένη αντεπίθεση στην περιοχή του Μπζούρα, σημαδεύοντας την αρχή της μεγαλύτερης μάχης της εκστρατείας. Όμως, όλος ο πολωνικός στρατός παγιδευόταν σε έναν κλειό που συνεχώς τον στένευαν οι γερμανικές δυνάμεις. Στις 10 Σεπτέμβρη, η Luftwaffe ξεκίνησε σφοδρές επιθέσεις στη Βαρσοβία. Η πολωνική κυβέρνηση διέταξε γενική στρατιωτική υποχώρηση νότια-ανατολικά. Στις 15 Σεπτέμβρη, η Γερμανία έστειλαν τελεσίγραφο στη Βαρσοβία. Παραδοθείτε, αλλιώς θα καταστραφείτε. Η φρουρά μαζί με 100.000 πολίτες επέλεξε να συνεχίσει τη μάχη. Βόρεια και νότια ομάδα στρατού συναντήθηκαν στη Βλοντάβα στις 17 Σεπτεμβρίου, ολοκληρώνοντας το γερμανικό κλειό. Από αυτό το διπλό κλειό, μόνο ένα μικρό τμήμα του πολωνικού στρατού θα μπορούσε να διαφύγει, αλλά την ίδια μέρα η ελπίδα χάθηκε. Περικυκλωμένοι και πολιορκημένοι οι Πολωνοί δέχτηκαν και άλλο χτύπημα με τα νέα ότι οι σοβιετικές δυνάμεις είχαν παραταχθεί με τους Γερμανούς. Έχοντας υπογράψει ένα μήνα πριν το μυστικό ρωσογερμανικό σύμφωνο, θα έρχονταν να πάρουν τη μεραρχία της Πολωνίας. Ενώ οι Γερμανοί καταπατούσαν κάθε απομείνουσα αντίσταση στην Ανατολή, ο κόκκινος στρατός προέλαβνε σε 2 μέτωπα, βόρεια και νότια, στα απροσπέλαστα έλλη Πρίπετ με αμεληταία αντίσταση. Η πολωνική κυβέρνηση, που είχε ήδη μετακινηθεί 5 φορές, κατέφυγε στη Ρουμανία. Στις 19 Σεπτέμβρη ο πολωνικός στρατός στη θέση Μπζούρα τελικά νικήθηκε. Πάνω από 100.000 άνδρες πιάστηκαν εχμάλωτοι. 2 μέρες μετά, οι Γερμανοί εξαπέλυσαν μαζικό βομβαρδισμό στη Βαρσοβία. Την επομένη, οι Σοβιετικοί κατέλαβαν τη Λβόβ και μαζί με τους Γερμανούς πέτυχαν μια τεράστια νίκη στο Μπρέστ-Λιτόβσκ. Νέο τελεσίγραφο εκδόθηκε στις 25 Σεπτέμβρη προς τους πολίτες και υπερασπιστές της Βαρσοβίας και τονίστηκε από επιθέσεις με παραπάνω από 400 βόμβες. Η πολωνική αντίσταση άρχισε να ασθενεί και στις 26 Σεπτεμβρίου η Βέρμαχτ εξαπόλυσε επίθεση πεζικού στην πόλη. Μέσα σε μια μέρα οι Γερμανοί πήραν υπό έλεγχο όλα τα προάστια και η πολωνική διοίκηση, αναγνωρίζοντας πως η μάχη είχε χαθεί, πρότεινε να παραδοθεί. Την επόμενη μέρα, 28 Σεπτεμβρίου, εφαρμόστηκε πάυση πυρός. Οι νικητές πήραν τα λάφυρα του πολέμου. Οι Σοβιετικοί και οι Γερμανοί μοίρασαν την Πολωνία άμεσα με την υπογραφή μιας συμφωνίας καθορισμού συνόρων και φιλίας στις 29 Σεπτεμβρίου. Η Πολωνία ως έθνος έπαψε να υφίσταται.
Για να σφραγίσει το θρίαμβό του, ο Χίτλερ πήγε στη Βαρσοβία στις 5 Οκτωβρίου και χαιρέτησε μια θριαμβευτική παρέλαση. Η οργανωμένη αντίσταση των Πολωνών έπεσε την επόμενη μέρα με την παράδοση 8.000 στρατιωτών. Για τους Πολωνούς η ήττα ήταν πλέον ολοκληρωμένη. Παρά την απεγνωσμένη ανδρεία των στρατιωτών, ο πολωνικός στρατός είχε εξ αρχής κατατροποθεί από μια ανώτερη δύναμη. Η μοιραία αδυναμία της άμυνας της Πολωνίας οφειλόταν στην έλλειψη πολεμοφοδίων και κινητών δυνάμεων. Στην αρχή του πολέμου, 30 πολωνικές μεραρχίες πεζικού υποβοηθούνταν από 12 ταξιαρχίες ιππικού, όπου μόνο οι 2 ήταν μηχανοκίνητες. Οι υπόλοιπες 11 είχαν ακόμα άλογα. Για τον Χίτλερ, η πολωνική εκστρατεία ήταν ένα ρίσκο που έπρεπε να πάρει. Και κέρδισε. Η Wehrmacht είχε στείλει τις περισσότερες δυνάμεις της στην Πολωνία. Μόνο ένα δείγμα στρατού κάλυψης είχε μείνει στη Δύση για να αντιμετωπίσει το δυνατό γαλλικό στρατό με τις 70 μεραρχίες και μια μικρή βρετανική εκστρατευτική δύναμη. Παρότι είχε υπερεκτιμηθεί επικίνδυνα, ο Χίτλερ είχε εκτιμήσει σωστά ότι οι σύμμαχοι δεν θα έκαναν τίποτα αν εκείνος εισέβαλε στην Πολωνία. Όταν ολοκληρώθηκε η υποταγή της Πολωνίας στις αρχές Οκτώβρη, ο Χίτλερ ήταν ελεύθερος να ασχοληθεί με άλλες εκστρατείες στη Δύση. Οι λαοί της Δυτικής Ευρώπης πίστευαν πως οι επιχειρήσεις είχαν τελειώσει. Οι μάχες προφανώς είχαν τελειώσει και άρχισε αυτό που ο γερουσιαστής των Ηνωμένων Πολιτειών Μπόραχ ονόμασε ψεύτικο πόλεμο. Ο Τσάμπερλεν το αποκαλούσε πόλεμο του λυκόφωτος, ενώ οι Γερμανοί το αποκαλούσαν Sitzkrieg, πόλεμο αναμονής. Ο Τσάμπερλεν αρνούνταν κάθε διαπραγμάτευση με τον Χίτλερ. Πίστευε ότι την άνοιξη του 40 οι Γερμανοί θα καταλάβαιναν πως δεν ήταν δυνατόν να κερδίσουν αυτό τον πόλεμο. Οι ίδιοι θα ξεφορτώνονταν τον Φίρερ. Τότε οι σύμμαχοι θα διαπραγματεύονταν με κάποιον άλλο Γερμανό επικεφαλής, όπως ο στρατάρχης Γκέρινγκ. Παρομοίως οι Γάλλοι και ειδικά η γαλλική ανώτατη διοίκηση πίστευαν πως διαπραγματεύονταν από θέση ισχύως. Μετά το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου, η Γαλλία είχε εξοδέψει δισεκατομμύρια φράγκα για την κατασκευή οχυρωματικών έργων στα σύνορα γνωστά ως γραμμή Μαζινό. Από τα ελβετικά ως τα βελγικά σύνορα η γραμμή Μαζινό αποτελούνταν από μια σειρά κολοσσιαίων τσιμεντένιων φρουρίων. Είχαν σχεδιαστεί να είναι αδιάβλητα στις συμβατικές επιθέσεις. Πάντως, για πολιτικούς λόγους, η γραμμή δεν εκτεινόταν κατά μήκος των βελγικών συνόρων. Καθώς οι σύμμαχοι εξοπλίζονταν για πόλεμο, τα γαλλικά στρατεύματα κατέλαβαν τη γραμμή Μαζινό, ενώ η βρετανική εκστρατευτική δύναμη προχώρησε ομαλά στις θέσεις της στα γαλλοβελγικά σύνορα. Έφτιαξαν χαρακόμματα. Βρετανία και Γαλλία πίστευαν πως ο πόλεμος μπορούσε να αποφευχθεί. Δεν έγινε απόπειρα να βοηθήσουν τους Πολωνούς στο μαρτύριό τους με κάποια συμμαχική δράση στον ποταμό Ρήνο. Αυτό ανακούφισε τους αξιωματικούς της Wehrmacht, που γνώριζαν πως δεν ανταπεξέρχονταν σε ένα χτύπημα στο Σάαρ. Επιπλέον, ίσως να είχε παρακινήσει την αντιναζιστική λαϊκή εξέγερση που ονειρευόταν ο Τσάμπερλεν. Όμως, τίποτα από αυτά δεν έγινε. Μόλις νικήθηκαν οι Πολωνοί, οι έμπειρες πλέον γερμανικές μεραρχίες αντιτάχθηκαν προς τη Γερμανία και τη γραμμή Siegfried. Εκεί δεν έκαναν τίποτα, παρακοιτούσαν τις αντίπαλες παρατάξεις και αντάλλασαν καθημερινά ύβρις μέσα από μεγάφωνα. Ο ψεύτικος πόλεμος κράτησε το χειμώνα και την επόμενη άνοιξη, ώσπου οι γερμανικές δυνάμεις εισέβαλαν σε Δανία και Νορβηγία, προλαβαίνοντας τους συμμάχους για μερικές ημέρες. Οι γερμανικές επιχειρήσεις στη Σκανδιναβία ξεκίνησαν επειδή ο ναύαρχος Τσόρτσιλ ανακοίνωσε στις 8 Απριλίου του 1940 ότι το βασιλικό ναυτικό έβαζε νάρκες στα νορβηγικά ύδατα. Σκοπός της επιχείρησης, που ήταν μια κραυγαλαία καταπάτηση της ουδετερότητας της Νορβηγίας, ήταν να σταματήσει η διακίνηση μεταλλευμάτων σιδήρου μεταξύ Σουηδίας και Γερμανίας που περνούσε από το λιμάνι του Νάρβικ. Αλλά η πιθανότητα των βρετανικών και γαλλικών ενισχύσεων να περάσουν από τον Νάρβικ στη Σουηδία είχε ήδη πέσει στην αντίληψη του Χίτλερ.
Για τους θεατές, η αντίδραση στις νάρκες του βασιλικού ναυτικού, είτε ήταν κατάφορη παραβίαση είτε όχι, φάνηκε εξωφρενικά γρήγορη, όμως ουσιαστικά σχεδιαζόταν αρκετό καιρό. Το Φεβρουάριο του 1940 ο Χίτλερ είχε δει τι κινδύνους μπορεί να έκρυβε η συμμαχική εκμετάλλευση της Νορβηγίας, ειδικά στα μεταλλεύματα σιδήρου. Όπως και το κέριο πόστο των νορβηγικών λιμανιών για το πολεμικό ναυτικό. Επομένως, είχε ήδη διατάξει το σχεδιασμό της άσκησης Εαρινό Ξύπνημα. Ο στρατηγός Φον Φάλκενχόρστ πήρε τον έλεγχο των επιχειρήσεων και ήταν από καθαρή τύχη όταν στα τέλη Μαρτίου ο Χίτλερ διέταξε η επιχείρηση να ξεκινήσει την 9η Απριλίου, την επόμενη της ανακοίνωσης. Πρώτο βήμα, η γερμανική εισβολή και κατοχή της Δανίας. Αυτό ολοκληρώθηκε μέσα σε λίγες ώρες. Την αυγή της επόμενης μέρας, τα γερμανικά στρατεύματα κατέκλυσαν το Όσλο, το Μπέργεν, το Τρούντχάιν και τον Νάρβικ. Ταυτόχρονα, οι Γερμανοί αλεξιπτωτιστές κατέλαβαν το αεροδρόμιο Σόλα, κοντά στο Σταβάγκερ, και έπειτα το αεροδρόμιο Φόρνεμπου, κοντά στο Όσλο. Το πολεμικό ναυτικό μετέφερε στρατιωτικές μονάδες στο Σκάκεργακ και το Κάτεγκατ, χάνοντας 2 καταδρομικά. Αρχικά μόνο οι νορβηγικές δυνάμεις μπορούσαν να προβάλλουν αντίσταση, αλλά σύντομα μια αγγλογαλλική δύναμη αποβιβάστηκε στο Νάρβικ και οι δυνάμεις του βρετανικού ναυτικού διέλυσαν τα πιο πολλά γερμανικά πλοία. Γύρω από τον Νάρβικ, 2.000 Γερμανοί καταδρομείς αποκόπηκαν από προμήθειες. Απομακρύνθηκαν από την πόλη από αγγλικές, γαλλικές και πολωνικές δυνάμεις. Αλλά η επιτυχία των συμμάχων δεν διήρκεσε, καθώς τα στρατεύματα ξηράς γρήγορα υποχώρησαν στη Βρετανία. Αλλού στην Νορβηγία, η εξοπλισμένη Wehrmacht, σε συνδυασμό με την πλήρη εναέρια κυριαρχία της Luftwaffe, εξασφάλισε άλλη μια νίκη για τους Γερμανούς. Για τον Τσάμπερλεν, η νορβηγική εκστρατεία ήταν μια καταστροφή. Έγιναν σφοδρές επιθέσεις στη Βουλή για την τακτική κατευνασμού του, στην οποία η κυβέρνηση είχε μείνει τόσο καιρό. Η αντιπολίτευση επέκρινε την απεσιοδοξία του και στις διαπραγματεύσεις με τον Χίτλερ προπολεμικά και στη στάση του απέναντι στην άμυνα της Βρετανίας μετά το ξέσπασμα του πολέμου. Στις 11 το πρωί την 10η Μαΐου ο Τσάμπερλεν δέχτηκε ότι έπρεπε να παραιτηθεί. Και στις 6 το απόγευμα ο βασιλιάς ζήτησε από τον Winston Churchill να σχηματίσει κυβέρνηση. Οι εξελίξεις ήταν ραγδαίες και στην ηπειρωτική Ευρώπη. Το ίδιο πρωί ο Χίτλερ εξαπέλυσε επίθεση στο ουδέτερο Βέλγιο και την Ολλανδία. Οι μέρες του ψεύτικου πολέμου είχαν περάσει ανεπιστρεπτοί. Μετά τις 2.30 το πρωί της 10ης Μαΐου, 64 γερμανικά στρατεύματα διέσχισαν τα δανικά σύνορα, η απαρχή της εισβολής στις κάτω χώρες. 3 ώρες μετά, αλεξιπτωτιστές έπεσαν στα βελγικά σύνορα για να καταλάβουν και να καταστρέψουν την τεράστια οχύρωση στο Έμπεν Έμαλ. Το επιβλητικό οχυρό από τσιμέντο και ατσάλι έπεσε από τους αλεξιπτωτιστές που προσγειώθηκαν ακριβώς στην οροφή του.
Στις 5:35 οι 30 μεραρχίες του στρατηγού Φον Μποκ κατέκλεισαν τα σύνορα από το Μάστριχτ ως την ακτή στην εκβολή του ποταμού Έμς. Στο νότο, οι 44 μεραρχίες του στρατηγού Φον Ρούνσταντ κινήθηκαν στις Αρδένες. Τη δασόδη περιοχή για την οποία η γαλλική στρατιωτική διοίκηση είχε δηλώσει ότι είναι απροσπέλαστη για άρματα μάχης από το 1919. Μία δύναμη από 7 μεραρχίες Πάντσερ θέλησε να τους διαψεύσει. Στους Γερμανούς αντιτάχθηκαν 20 συμμαχικές μεραρχίες που αποτελούνταν από 5 της Βρετανικής δύναμης, 8 του Γαλλικού πρώτου στρατού στα δεξιά και 7 του 7ου στρατού στη Δανκέρκη. Οι γερμανικές δυνάμεις εξαπολύθηκαν στην Ολλανδία και το Βέλγιο με την πλήρη στήριξη της Luftwaffe. Η επίμονη ιδανική αντίσταση στο Ρότερνταμ προκάλεσε σφοδρή απάντηση. Εκατό βομβαρδιστικά Χάινκελ επιτέθηκαν στην πόλη στις 13 Μαΐου. Σε μια καταστροφική σειρά επιδρομών 1.000 πολίτες σκοτώθηκαν και πάνω από 70.000 άτομα έμειναν άστεγα. Η κυβέρνηση παραδόθηκε σε λίγες ώρες. Οι σύμμαχοι περίμεναν την επίθεση στις κάτω χώρες και ετοιμάζονταν. Όμως οι 30 μεραρχίες του Φον Μποκ ήταν ουσιαστικά για παραπλάνηση. Πήρε το συμμαχικό στρατό από τα αμυντικά του πόστα, τον οποίο προετοίμαζε πυρετοδό στον κρύο χειμώνα του 39 με 40. Το βράδυ της 14ης Μαΐου σχηματίστηκε η συμμαχική γραμμή, καθώς Βρετανοί και Γάλλοι πήγαιναν να ενωθούν με το βελγικό στρατό. Την κίνησή τους παρακόλλιαν οι δρόμοι που ήταν πνιγμένοι από πρόσφυγες που προσπαθούσαν να ξεφύγουν από το πεζικό του Φον Μποκ. Για άλλη μια φορά, η Luftwaffe είχε την εναέρια υπεροχή και στήριζε τις επιχειρήσεις ξηράς. Ο πόλεμος αστραπής στις κάτω χώρες έδωσε στα συμμαχικά στρατεύματα το βάπτισμα του πυρός με τα Στούκα. Σύντομα θα συνέδεαν το συνταρακτικό ουρλιαχτό των σιρήνων των Στούκας με το θάνατο και την καταστροφή από τον ουρανό. Η συμμαχική αμυντική γραμμή εκτινόταν από το Σλέντ στον Αμούρ. Στο βόρειο τμήμα υπήρχαν 3 μεραρχίες του Γαλλικού 7ου στρατού. Τα 50 μίλια νοτιοανατολικά της Λουβέν τα κατήχαν 13 βελγικές μεραρχίες. Μεταξύ Λουβέν και Βόβρ το μέτωπο κρατούσε το BEF. Και από τη Βαύρ ως τον Αμούρ 6 μεραρχίες του πρώτου Γαλλικού στρατού. Κάποιοι από τους διοικητές ταγμάτων και ταξιαρχιών είχαν αποθαρρυνθεί από τα κακά πόστα που κατήχαν, ειδικά σε σχέση με αυτά που είχαν αφήσει. Αν εκείνοι ανησυχούσαν, η ανώτερη διοίκηση είχε θορυβηθεί περισσότερο από τα γεγονότα στο νότο. Τώρα άρχιζαν να καταλαβαίνουν ότι ο αργός στρατός του Μποκ ήταν απλώς το δόλωμα για να πέσουν στην παγίδα. Αυτό έγινε αντιληπτό με το φωνικό χτύπημα των Πάντσερ του Φον Κλάιστ από τις Αρδένες στη Γαλλία. Το αρχικό γερμανικό σχέδιο για την εισβολή στη Δυτική Ευρώπη βασιζόταν στην πρώτη επίθεση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ανώτατη διοίκηση του Χίτλερ σκόπευε να καταλάβει τη βιομηχανική περιοχή του Βελγίου και της Γαλλίας, αλλά όχι παραπέρα. Δεν σκόπευαν να επαναλάβουν την καταδικασμένη προέλαση στο Παρίσι που αποπειράθηκαν το 1914. Είχαν πλησιάσει στο Παρίσι, αλλά αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν και να υπομείνουν 4 αιματηρά χρόνια πολέμου στα χαρακόμματα. Αυτή τη φορά θα έσπαγαν την κεντρική αντίσταση του εχθρού μέσα σε 1 εβδομάδα και θα έπαιρναν εκδίκηση για την ταπείνωση του 18.
Αν είχε γίνει η επίθεση το φθινόπωρο του 1939, οι στρατηγοί θα έκαναν τον πόλεμο που είχαν σχεδιάσει. Αλλά ο Χίτλερ είχε άλλες ιδέες. Είχε πολεμήσει στο Βέλγιο, όπου 1 εκατομμύριο Βρετανοί και Γερμανοί στρατιώτες είχαν σκοτωθεί το 1917. Ο Χίτλερ γνώριζε την περιοχή. Πώς δηλαδή τα βομβαρδιστικά μετέτρεπαν το έδαφος σε βάλτο. Αμέτρητα μικρά ποτάμια ήταν εμπόδιο για την εισβολή. Σίγουρα θα ήταν καλύτερα να επιτεθούν από τα νότια, ίσως από τους δασώδεις λόφους των Αρδενών. Οι στρατηγοί είδαν με περιφρόνηση αυτή την ιδέα. Όταν η επίθεση ήταν έτοιμη να λάβει χώρα την Άνοιξη, ο Χίτλερ ανακάλυψε ότι τουλάχιστον κάποιοι αξιωματικοί μοιράζονταν το όραμά του. Ο στρατηγός Φον Μανστάιν, αρχηγός του επιτελείου, και ο στρατηγός Φον Ρунστεντ, διοικητής της ομάδας Α στη Δύση. Ο Φον Μανστάιν είχε μελετήσει την περιοχή των Αρδενών και είχε καταλήξει στο ίδιο συμπέρασμα με τον Φίρερ. Συζήτησε την ιδέα με τον στρατηγό Γκουντέριαν. Συζητούσαν μια ριζοσπαστική στρατηγική, να στείλουν τα Πάντσερ στο στενό δασώδες πέρασμα για να βγουν από εκεί στη Βόρεια Γαλλία. Βγαίνοντας στην ανοιχτή περιοχή, θα κατατρόπωναν τον εχθρό προτού προλάβει να αμυνθεί. Θα ήταν δύσκολο να φέρουν αρκετό πυροβολικό σε τόσο λίγο χρόνο και άλλοι Γερμανοί διοικητές οραματίζονταν μία παύση καθώς θα έβγαιναν μπροστά τα όπλα. Μία μάχη τύπου Πρώτου Παγκοσμίου θα λάβανε χώρα στον ποταμό Μεύση. Ο Γκουντέριαν και οι άντρες του ήταν βέβαιοι ότι μπορούσαν να κάνουν έφοδο στη γαλλική άμυνα. Τα βομβαρδιστικά της Λουφτβάφε, ειδικά τα Στούκας, θα παρήχαν στενή υποστήριξη στη θέση του πυροβολικού. Ο Χίτλερ υιοθέτησε το σχέδιο του Φον Μανστάιν και άλλαξε τους διοικητές του στη Δύση. Αυτό που ο Χίτλερ δεν μπορούσε να αλλάξει ήταν οι πιθανότητες. Παρότι η Γερμανία είχε υπεροχή στον αέρα με 4.000 αεροσκάφη έναντι των 3.000 συμμαχικών, η Wehrmacht είχε μόλις 141 μεραρχίες έναντι των 144 συμμαχικών. Στα πολεμοφόδια οι σύμμαχοι είχαν σαφή υπεροχή με περίπου 3.500 άρματα μάχης, όταν οι Γερμανοί είχαν μόλις 2.300. Μάλιστα πολλά από αυτά ήταν ελαφρά άρματα με περιορισμένες δυνατότητες. Με το συμμαχικό στρατό να έχει παρασυρθεί από τη Γαλλία στο Βέλγιο, το πραγματικό χτύπημα των Γερμανών ήρθε από τις Αρδένες. Στην ομάδα στρατού του Φον Ρунστεντ ήταν 44 μεραρχίες καθώς και 7 Πάντσερ. Με λίγη αντίσταση από τους Βέλγους, τα Πάντσερ κατηφόρησαν τους χωματόδρομους με ανησυχητικά κολλημένες φάλαγγες. Η στρατιωτική αστυνομία σπάνια έχει πιο βαρύνουσα επίδραση σε εκστρατεία. Ήλεγχε χιλιάδες οχήματα και το βράδυ της 12ης Μαΐου έφτασαν στον Μεύση. Ο Γάλλος επικεφαλής, ο 68χρονος στρατηγός Μωρίς Γκαμελάν, περίμενε τις γερμανικές μονάδες εκ των Αρδενών σε κάποιο σημείο μάχης. Όμως δεν περίμενε κάτι περισσότερο από μια ελαφριά δύναμη, οπότε ο ένατος γαλλικός στρατός είχε εξαπλωθεί περισσότερο από ό,τι συνήθως. Τα άρματα του Γκουντέριαν διείσδησαν στις απροσπέλαστες Αρδένες, λες και έκαναν άσκηση εν καιρό ειρήνης, διαλύοντας τη γαλλική μονάδα ιππικού που είχε σταλεί εκεί για να τους καθυστερήσει. Το απόγευμα της 12ης Μαΐου, οι 3 μεραρχίες Πάντσερ του Γκουντέριαν είχαν περάσει τα γαλλικά σύνορα και είχαν φτάσει στον ποταμό Μεύση. Ως το βράδυ είχαν τον έλεγχο της δεξιάς όχθης ως τον Ντινάν. Στις 13 Μαΐου, το πεζικό του Γκουντέριαν διέσχισε τον Μεύση με λαστιχένια σκάφη, ενώ η γαλλική άμυνα γινόταν σκόνη από τις επιθέσεις 300 βομβαρδιστικών και 200 Στούκας. Τα βομβαρδιστικά επιτίθονταν με τρομερή ακρίβεια, χτυπώντας βασικά γαλλικά πόστα. Οι στρατιώτες πέρασαν στις 3 το μεσημέρι. Σχεδιαστές μάχης διέσχισαν τον ποταμό μέσα σε 1 ώρα και στις 4:30 είχε τοποθετηθεί μια γέφυρα για να περάσουν τα άρματα.
Μόλις ξεπέρασε το σοκ της άφιξης των Γερμανών στον ποταμό, η γαλλική ανώτατη διοίκηση υπολόγισε ότι το πέρασμα θα χρειαζόταν 4 μέρες οργάνωσης και 2 εκτέλεσης. Είχαν πέσει έξω 5 ημέρες. Το επόμενο πρωί, ο Γκουντέριαν είχε 2 προγεφυρώματα. Στο Ντινάν, η 7η ημεραρχία Πάντσερ, υπό τον ταγματάρχη Ρόμελ, είχε φτιάξει άλλο ένα προγεφύρωμα μπροστά στην απεγνωσμένη αλλά σποραδική γαλλική άμυνα. Στις 15 Μαΐου, η γερμανική πλημμύρα ξέσπασε στη Γαλλία. Από κάθε προγεφύρωμα εμφανίζονταν Πάντσερ πίσω από οριόμενα στούκας. Τα προστάτευαν από τις επιθέσεις των Βρετανικών και Γαλλικών μαχητικών περιφερόμενα Messerschmitts. Οι πρόσφυγες κατέκλυσαν τους δρόμους κυνηγημένοι από τη Luftwaffe. Τους είχαν εκφοβήσει αποθαρρυμένοι στρατιώτες της δικής τους πλευράς ή τους έριχναν στα χαντάκια παράξενα δυσίωνα ξένα οχήματα από ξανθούς νεαρούς γίγαντες που χαιρετούσαν θριαμβευτικά. Οι Γερμανοί σπάνια έκαναν εσκεμμένα κακό στους πολίτες, αλλά ήθελαν να δίνουν την εντύπωση της απόλυτης νίκης. Όπως και στην Πολωνική εκστρατεία, οι γαλλικές αντεπιθέσεις ήταν λίγες. Όλα τα στρατεύματα πρώτης γραμμής βρίσκονταν στη βόρεια πλευρά. Η συμμαχική στρατηγική διαλύθηκε, καθώς τα Πάντσερ απειλούσαν να αποκλείσουν τον Βρετανογαλλικό στρατό στο Βέλγιο. Εκείνο το βράδυ, τα γερμανικά Πάντσερ απήχαν μόλις 12 μίλια από τη Λιόν. Ο νέος Γάλλος Υπουργός Εθνικής Άμυνας, Νταλαντιέ, διέταξε αντεπίθεση. Ο Γκάμελαν απάντησε ότι δεν είχε εφεδρείες, καθώς ο όγκος τους είχε αποκλειστεί στη γραμμή Μαζινό. Συγχρόνως, ο Γκάμελαν ανακοίνωσε ότι δεν θα έπαιρνε πια την ευθύνη για την υπεράσπιση του Παρισιού και διέταξε γενική υποχώρηση στο Βέλγιο. Τυχαία, αυτές οι διαταγές έφτασαν στον Βρετανό επικεφαλής Γκόρτ, που διέταξε την υποχώρηση και των δικών του στρατευμάτων στο Βέλγιο. Σε μια υπόδειξη απελπισίας γαλλικού ήθους, ο πρωθυπουργός Πολ Ρεϊνό ξύπνησε τον Τσόρτσιλ με ένα τηλεφώνημα ανακοινώνοντάς του: «Ιτηθήκαμε, νικηθήκαμε, χάσαμε τη μάχη». Αλλά ο Τσόρτσιλ αρνήθηκε να χάσει κάθε ελπίδα. Υπήρχαν ακόμη υπολογίσιμες γαλλικές δυνάμεις στα νότια των Γερμανών και ακόμα μεγαλύτερες δυνάμεις μαζί με τις Βρετανικές στα βόρεια. Ο Τσόρτσιλ ήλπιζε ότι μεταξύ τους θα μπορούσαν να αναχαιτήσουν τον εχθρό. Μπορούσαν να αντεπιτεθούν και από τις δύο μεριές, κόβοντας την προφυλακή του εχθρού από τις κύριες πηγές προμηθειών και στήριξης. Οι αποκαρδιωμένοι Γάλλοι ηγέτες δίσταζαν να παραδεχθούν ότι κάτι τέτοιο ήταν δυνατόν, εκτός αν ο Τσόρτσιλ έστελνε τη βρετανική αεροπορική του δύναμη στη Γαλλία. Ακόμα και τότε ήταν πιθανό οι γερμανικές δυνάμεις να βρίσκονται ή στην ακτή της μάχης ή στο Παρίσι ή και στα δύο σημεία σε λίγες μέρες. Οπότε ο συμμαχικός στρατός στα βόρεια θα γνώριζε τον κατακερματισμό. Και αν δεν τους έσωζε μια γενική ανακοχή, θα αντιμετώπιζαν την καταστροφή. Το βράδυ της 20ης Μαΐου, τα Πάντσερ είχαν φτάσει στο Αμπβίλ, κοντά στο Σόμ, και τότε η γραμμή τους ήταν πιο λεπτή από ποτέ. Οι Γερμανοί ήταν ευάλωτοι σε μια αποφασιστική αντεπίθεση, αλλά το μόνο που τους απείλησε ήταν τα βρετανικά άρματα στο Αράς, την 21η Μαΐου. Οι σύμμαχοι πέτυχαν σφοδρό χτύπημα στη μεραρχία νεκροκεφαλή των SS. Σύντομα όμως τους απέκλεισαν τα Πάντσερ του Ρόμελ. Σε μια δρυμύτατη μάχη οι Βρετανοί επαναχώρησαν στις αρχικές τους θέσεις με την απειλή να περικυκλωθούν. Το βράδυ της 23ης Μαΐου, ο Λόρδος Γκόρτ απέσυρε κι άλλο τις ταξιαρχίες. 2 μέρες μετά ήταν φανερό ότι μόνο μια γρήγορη υποχώρηση στην ακτή και εκένωση στην Αγγλία θα έσωζε έστω το 1/4 των ανδρών. Και ο Γκάμελαν διέταξε υποχώρηση χωρίς να το πει στους Βρετανούς. Η κλίμακα της καταστροφής έγινε εμφανής και η γαλλική κυβέρνηση ετοιμάστηκε να εγκαταλείψει το Παρίσι.
Στο μεταξύ, τα Πάντσερ του Γκουντέριαν έφτασαν στη γαλλική ακτή και ο Γκόρτ επέλεξε να αποσύρει το βρετανικό στρατό στη Δουνκέρκη. Στις 28 Μαΐου ο Βέλγος βασιλιάς Λεοπόλδος υπέγραψε ανακοχή με τους Γερμανούς και ο βελγικός στρατός έπαψε να υπάρχει. Έτσι δημιουργήθηκε ένα μεγάλο κενό στα αριστερά της Βρετανικής άμυνας. Γέμισε τη νύχτα με την τρίτη μεραρχία πεζικού του στρατηγού Μοντγκόμερι. Αυτή η επιχείρηση έσωσε το Βρετανικό στρατό από τον αφανισμό. Παγιδευμένοι σε μια θέση που συνεχώς στένευε, ήταν θέμα χρόνου να καταστραφούν οι Βρετανοί. Αλλά τότε επενέβη η μοίρα. Ο Φίρερ διέταξε τη στάση των Πάντσερ, δίνοντας στους Βρετανούς μία ανάσα. Ένας στόλος 1.000 πολιτικών πλοίων βοήθησε το βασιλικό ναυτικό να εκενώσει πάνω από 330.000 στρατιώτες, καθώς και 100.000 Γάλλους. Μέσα μόνο σε 9 μέρες. Η διαταγή παύσης ίσως δόθηκε για να επιτρέψει στον Γκέρικ να καυχηθεί ότι η Luftwaffe μπορούσε να τελειώσει τη δουλειά. Εκεί οι Γερμανοί αντιμετώπισαν στεναρή αντίσταση από τη RAF και παρά τις κάποιες επιτυχίες, η Luftwaffe δεν μπόρεσε ποτέ να δυσχεράνει σοβαρά την εκένωση. Το θαύμα της Δουνκέρκης κρατούσε τη Βρετανία στον πόλεμο. Πάντως δεν υπήρχε ελπίδα για τη Γαλλία, που είχε αντικαταστήσει τον ηλικιωμένο Γκαμελάν με τον ακόμη μεγαλύτερο στρατηγό Βεϊγκάν. Του ζητήθηκε να αναλάβει το γαλλικό στρατό όταν ήταν πλέον εμφανές ότι ο Γκαμελάν είχε χάσει τον έλεγχο. Με τις γερμανικές δυνάμεις στις τρέχουσες θέσεις δεν υπήρχε τίποτα εκτός από τις διαταγές του Χίτλερ για να τις σταματήσει να κατευθύνονται νότια και να προωθηθούν στην υπόλοιπη Γαλλία. Στις 29 Μαΐου ο Φίρερ είπε στους Φον Ρούστεντ και Φον Μποκ ότι το επόμενο βήμα ήταν να κλείσουν λογαριασμούς με το γαλλικό στρατό. Η Βρετανία μπορούσε να περιμένει ή καλύτερα να συμβιβαστεί. Ακόμα και πριν τελειώσει η εκένωση της Δουνκέρκης, ο Μποκ είχε αναθέσει στο 18ο στρατό να καθαρίσει το Βέλγιο. Η υπόλοιπη ομάδα Β διετάχθη να πάρει θέση κατά μήκος του Σόμ, στα δεξιά του θριαμβευτικού πεζικού του Φον Ρούστεντ και των Πάντσερ, αποκλείοντας έτσι την ακτή. Στις 5 Ιουνίου οι 10 μεραρχίες Πάντσερ ανακατατάχθηκαν σε 5 ένοπλα σώματα. 3 υπό τον Φον Μποκ και 2 υπό τον Φον Ρούστεντ. Εκείνη την αυγή προηγήθηκαν ως συνήθως τα βομβαρδιστικά και 2 από τα σώματα ξεχύθηκαν από τα προγεφυρώματα δυτικά της Αμιένης, όδευαν προς το Σικουάνα προσπενώντας τη γραμμή Μαζινό και αφήνοντας ανέμακτα 400.000 γαλλικά στρατεύματα ανήμπορα. Τις επόμενες ώρες τα υπόλοιπα γαλλικά στρατεύματα συγκεντρώθηκαν βιαστικά σαν σκατζόχυροι γύρω από ό,τι οι διοικητές θεώρησαν στρατηγικό σημείο. Κατέστρεψαν τις αρχικές παρατάξεις των Πάντσερ καθώς έμπαιναν στο σημείο βολής και ανάγκασαν τον εχθρό να σταματήσει για να σκεφτεί. Οι Γάλλοι αντιστέκονται στεναρά, ανέφερε ένας διοικητής. Βλέπουμε ένα νέο γαλλικό τρόπο μάχης. Αλλά αντί να συμπλακούν μαζί τους, οι Γερμανοί τους προσπέρασαν. Στις 11 Ιουνίου οι Γερμανοί ήλεχαν το Σικουάνα έως τη Χαύρη. 2 σώματα Πάντσερ κατευθύνονταν προς το Ρήνο και τον ποταμό Εν και ο γερμανικός ένατος στρατός πήγαινε απευθείας στο Παρίσι. Την επομένη, η 7η μεραρχία Πάντσερ του Ρόμελ έφτασε στο Σαν Βαλερί και εχμαλώτισε τη δυτική πλευρά του 10ου γαλλικού στρατού, καθώς και τους επιζώντες από την 51η Βρετανική μεραρχία Χάιλανγκ του στρατηγού Φόρτσουν. 2 μέρες μετά, στις 14 Ιουνίου, οι Γερμανοί μπήκαν στο Παρίσι, το οποίο γλίτωσε την καταστροφή με μια δήλωση ανοιχτής πόλης από τη γαλλική κυβέρνηση, η οποία έφυγε βιαστικά για τον Μπορντό.
Η θεαματική προέλαση των Γερμανών ευνοήθηκε από την ανικανότητα της γαλλικής διοίκησης. Υπό τον Γκαμελάν είχε καταλήξει σε καταστροφή και υπό τον Βεϊγκάν δεν είχε δείξει μεγάλη βελτίωση. Πάντως, κάποιες γαλλικές μεραρχίες υπερασπίστηκαν τα πόστα τους, ειδικά στο ανατολικό τμήμα, όπου η 14η μεραρχία Πεζικού καθυστέρησε το 41ο σώμα Πάντσερ. Λίγο πιο δυτικά, στο Ρεθέλ, η δεύτερη μεραρχία αντιστεκόταν για μία μέρα σε κάθε επίθεση εναντίον τους. Αντί να συνεχίσουν την επίθεση, τα Πάντσερ βρήκαν χώρο ανάμεσα και ανέβηκαν στο Ρήνο. Ακόμα και στα χαμηλότερα επίπεδα δεν πρέπει να υπήρξε καμία κατανόηση των Γάλλων για την μη πρακτικότητα της στατικής άμυνας απέναντι στο δυνατό και κινητό οπλισμό. Όμως σε όλα τα άλλα σημεία οι γαλλικές μεραρχίες αποκόπηκαν και ο έλεγχος στα αρχηγεία χάθηκε σε κάθε επίπεδο. Καθώς τα Πάντσερ έμπαιναν στην καρδιά της Γαλλίας, το ηθικό βυθιζόταν και οι Γάλλοι όδευαν προς κατακερματισμό. Φάλακες Πεζικού με γκρίζες στολές που πορεύονταν πίσω από τα Πάντσερ απομόνωναν τα ισχυρά σημεία που είχαν αφήσει οι ένοπλες φαλαγγές τους. Η αντίσταση ήταν μικρή, αν και κάποια στεναρά γαλλικά στρατεύματα έδωσαν μεγάλη μάχη. Το γερμανικό Πεζικό καθάριζε πόλεις και χωριά δρόμο-δρόμο. Πολύ συχνά όμως οι απλοί Γάλλοι στρατιώτες απλώς παραδίδονταν. Στις 11 Ιουνίου, ο Βεϊγκάν μετέφερε το στρατηγείο του από το Παρίσι στο Λουάρ και το ίδιο βράδυ έγιναν οι τελευταίες αγγλογαλλικές συσκέψεις. Η μόνη λύση έμοιαζε να είναι η μετακίνηση της γαλλικής αντίστασης στη Βρετανία, αλλά αυτό απορρίφθηκε εξ αρχής. 8 μέρες μετά ο Βεϊγκάν διέταξε τους σχηματισμούς που είχαν απομείνει στη γραμμή Μαζινό, περίπου 400.000 στρατεύματα, να ζητήσουν πάυση πυρός με πολεμικές τιμές. Στις 16 Ιουνίου ο Ρεϊνό παραιτήθηκε και ανέλαβε ο στρατάρχης Πετέν. Ήταν αποφασισμένος να πετύχει ανακοχή με τους Γερμανούς το συντομότερο δυνατό και να σχηματίσει μια κυβέρνηση που θα ενέκρινε ο Χίτλερ. Στις 20 Ιουνίου τα γερμανικά στρατεύματα ήταν στη Λιόν και την Γκρενόμπλ, ανατολικά στα ελβετικά σύνορα και ήλεγχε τη Βυσκαϊκή ακτή στα δυτικά. Ο Ιταλός ηγέτης Μπενίτο Μουσολίνι, που είχε κηρύξει τον πόλεμο σε Γαλλία και Βρετανία 10 μέρες πριν, έστειλε τους στρατιώτες του στα γαλλοϊταλικά σύνορα και κατέλαβε την Νίκαια πριν φτάσουν οι Γερμανοί. Τους εμπόδισαν τα γεγονότα της επόμενης μέρας. Στις 3:30 μια γαλλική αντιπροσωπεία με επικεφαλή στο Χούτσιγκερ οδηγήθηκε στο ίδιο βαγόνι στην Καμπανία, στο οποίο είχε υπογραφεί η ανακοχή του 1918 και που τους περίμενε ο Χίτλερ και η συνοδεία του. Λίγες ήταν διαπραγματεύσεις, γιατί ο Χίτλερ ήταν βέβαιος πως είχε κερδίσει και κάθε αντίρρηση που ίσως είχε ο Χούτσιγκερ παραπέμπονταν στον Πετέν, ο οποίος συμφωνούσε ολόψυχα με τον Χίτλερ. Στις 7 το απόγευμα στις 22 Ιουνίου υπογράφτηκε η ανακοχή. Συμφωνήθηκαν τα όρια της γερμανικής κατοχής και δόθηκε υπόσχεση ότι ο γαλλικός στόλος θα παρέμενε υπό των Γάλλων. Αυτό ικανοποίησε τον Χίτλερ, γιατί φοβόταν μήπως τα ισχυρά γαλλικά πολεμικά ενωθούν με το βασιλικό ναυτικό. Στις 25 Ιουνίου ο στρατάρχης Πετέν ανακοίνωσε στο ραδιόφωνο: «Η τιμή μας διεσώθη. Τώρα πρέπει να στραφούμε στο μέλλον. Αρχίζει μια νέα τάξη». 17 μέρες μετά η Γαλλική Δημοκρατία καταργήθηκε.
Η αντίληψη του αστραπιαίου πολέμου είχε αποδειχθεί πολύ αποτελεσματική. Δοκιμασμένη στην Πολωνία, είχε πλήρη ευόδοση με τον εκμηδενισμό της γαλλικής στρατιωτικής δύναμης. Το κλειδί της επιτυχίας ήταν η συγκέντρωση των δυνάμεων για την πρώτη επιτυχία. Μετά ακολούθησε ραγδαία και σωστή εκμετάλλευση, προτού μπορέσει να αντισταθεί ο εχθρός. Μόλις εντόπιζαν ένα αδύναμο σημείο στην άμυνα του εχθρού, μαζικά πάντσερ προέλαβαν ραγδαία με βοηθητικά πυρά από το πυροβολικό και τα βομβαρδιστικά. Το μηχανοκίνητο πεζικό είχε στόχο να καταλαμβάνει τα εχθρικά στρατηγικά σημεία, εξουδετερώνοντας κάθε κίνηση ενάντια στις γερμανικές γραμμές επικοινωνίας. Η στήριξη της Luftwaffe ήταν ζωτική. Η χρήση των βομβαρδιστικών κάθετης εφόρμησης για τη συντριβή των εχθρικών σημαντικών πόστων χαρακτηρίζει αυτό τον πόλεμο. Η ταχύτητα επίθεσης είχε σχεδιαστεί να κόβει κάθε γραμμή επικοινωνίας. Καθώς συνεχιζόταν η προέλαση στην οπισθοφυλακή του εχθρού, το πεζικό ακολουθούσε για να φυλάει τα πλευρά και να εμποδίζει κάθε αντεπίθεση. Η θεωρία του αστραπιαίου πολέμου μπορεί να ήταν απλή, αλλά στην πράξη απαιτούσε μεγάλη ικανότητα, απαιτούσε καλή επικοινωνία και μεγάλο επίπεδο συνεργασίας μεταξύ στρατού και αεροπορίας. Πριν τον πόλεμο, οι Γερμανοί είχαν εκπαιδευτεί σε τέτοιες τακτικές, ώστε τώρα είχε καταντήσει ρουτίνα. Πρόβες στην Αυστρία και την Τσεχοσλοβακία είχαν εξαλείψει κάθε ψεγάδι στη θεωρία και στην πράξη, ώσπου ο αστραπιαίος πόλεμος έγινε πραγματικότητα το Σεπτέμβρη του 1939. Μέσα σε λίγες εβδομάδες η Νορβηγία, η Δανία, η Ολλανδία, το Βέλγιο και η Γαλλία είχαν κατακλειστεί εντελώς από την ανελαίητη γερμανική πολεμική μηχανή. Μόνο η Βρετανία αντιστεκόταν στο να γίνει ο Χίτλερ ο άρχοντας της Ευρώπης. Και στα Βρετανικά νησιά θα έστρεφε ο Χίτλερ τώρα την προσοχή του. Αφήγηση Αντώνης Πάλης, ηχοληψία Παναγιώτης Κορορός, τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτον. Το Τρίτο Ράιχ του Χίτλερ. Σε μία μόλις δεκαετία οι Ναζί από μια μικρή ομάδα αφοσιωμένων ρατσιστών μετατράπηκε σε ένα μαζικό κίνημα ικανό να δράξει την απόλυτη εξουσία. Χρησιμοποιούσαν κάθε δυνατό μέσο για να πάρουν τον έλεγχο στη Γερμανία. Από υποψηφιότητες στις εκλογές μέχρι απειλές, δωροδοκία, διαφθορά και φόνο. Υπό τον Φίρερ τους, τον Αδόλφο Χίτλερ, οι Ναζί θα οδηγούσαν το γερμανικό λαό στον πόλεμο με το μεγαλύτερο κόστος στην ιστορία. Ένα πόλεμο που θα έβλεπε απλούς Γερμανούς να διαπράττουν τα πιο φοβερά εγκλήματα που καταγράφηκαν ποτέ. Με στερνή γνώση, η φύση του κινήματος των Ναζί ήταν εμφανής από την αρχή. Λίγοι όμως έπαιρναν τότε στα σοβαρά τον Χίτλερ και όταν το έκαναν ήταν πια αργά. Οι ρίζες του Τρίτου Ράιχ φτάνουν πίσω στην ήττα της Γερμανίας στο Μεγάλο Πόλεμο. Πολλοί στρατιώτες που γύριζαν από το μέτωπο πίστευαν λαθασμένα πως οι αυτοκρατορικές δυνάμεις της Γερμανίας δεν είχαν ιτηθεί στη μάχη. Παρότι τους 4 τελευταίους μήνες του πολέμου οι σύμμαχοι είχαν συνεχείς νίκες.
Το συμμαχικό μπλόκο επιπλέον είχε φέρει την οικονομία της Γερμανίας στα πρόθυρα της καταστροφής και το λαό στα πρόθυρα της ασιτείας. Η κατάσταση έδειχνε έτοιμη για μία επανάσταση. Σε αυτή τη δηλητηριασμένη ατμόσφαιρα εμφανίστηκαν κάποια πολιτικά κινήματα που έδειχναν να προσφέρουν στη Γερμανία μία διέξοδο από την απόγνωση. Αυτά τα κινήματα κινούνταν σε όλο το πολιτικό φάσμα. Κάποια ακολουθούσαν το σοβιετικό πρότυπο, ενώ άλλα ήταν εθνικιστικά. Αλλά ένα μόνο κίνημα θα πετύχαινε, ο εθνικός σοσιαλισμός. Η άνοδος του εθνικού σοσιαλισμού οφείλεται σε έναν άνθρωπο, τον Αδόλφο Χίτλερ. Ο Χίτλερ γεννήθηκε στο Μπράουναου Αμίν της Αυστρίας το 1889 από τον Αλόις Χίτλερ, αυστριακό τελωνειακό. Ήταν οθρό παιδί που μετατράπηκε σε έναν εγωκεντρικό νεαρό. Από πολύ νέος έβγαζε το ψωμί του ως καλλιτέχνης στη Βιέννη και μετά στο Μόναχο. Όταν ξέσπασε ο πόλεμος στην Ευρώπη, ο Χίτλερ κατατάχθηκε αμέσως στο βαβαρικό στρατό. Ήταν καλός στρατιώτης, παρασημοφορήθηκε για ανδρεία, αλλά δεν ξεπέρασε ποτέ το βαθμό του υπαξιωματικού. Η ήττα της Γερμανίας έπεσε βαριά σε στρατιώτες σαν τον Χίτλερ. Συγχυσμένος και πικραμένος, επέστρεψε στο Μόναχο αναζητώντας τα αίτια της ήττας. Με τους συντρόφους του πίστευαν ότι τους μαχαίρωσαν πισόπλατα κάποιοι προδότες πίσω στη Γερμανία. Κατηγορούσαν τους σοσιαλδημοκράτες, τους ειρηνιστές, τους φιλελεύθερους. Αλλά για το Χίτλερ και τους ομοειδεάτες του, οι πραγματικοί κακοί ήταν οι Μπολσεβίκοι και οι Εβραίοι. Τους θεωρούσαν το ίδιο και το αυτό, αφού πολλοί στις επαναστατικές ομάδες του γερμανικού στρατού και ναυτικού στα τέλη του 1918 είχαν αρχηγούς Εβραίους ταραχοποιούς. Μετά τον Μεγάλο Πόλεμο, ο Χίτλερ εργάστηκε στο στρατό ως κατάσκοπος. Δουλειά του ήταν να αναφέρει για τις δεξιές εθνικιστικές ομάδες στο Μόναχο. Έτσι βρήκε κοινό για τις δικές του ακραίες εθνικιστικές απόψεις. Κατασκόπευε και τον πολιτικό εργατικό κύκλο. Έχοντας μετονομαστεί σε Γερμανικό Εργατικό Κόμμα, έκανε την πρώτη του σύσκεψη τον Ιανουάριο του 1919. Ο Χίτλερ μπήκε στο κόμμα ένα χρόνο μετά. Γρήγορα πήρε τον έλεγχο και το μετέτρεψε στο Εθνικό Σοσιαλιστικό Γερμανικό Εργατικό Κόμμα, ή Ναζί για συντομία. Η Βαβαρία τα χρόνια μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο ήταν ένα πολιτικό χάος. Η απειλή μιας εξέγερσης από τη δεξιά ή την αριστερά ήταν πάντα παρούσα. Το Νοέμβριο του 1923 οι Ναζί έκαναν μια πρώιμη προσπάθεια να πάρουν την εξουσία στο Μόναχο με το πραξικόπημα της Μπειραρίας. Ξεκίνησε όταν ο Χίτλερ και μια μικρή ομάδα Ναζί πήραν τον έλεγχο σε μια πολιτική συζήτηση στις 8 Νοεμβρίου. Το πραξικόπημα διεκόπη την επόμενη μέρα, όταν η αστυνομία χρησιμοποίησε βία για να σταματήσει μια πορεία του ναζιστικού κόμματος στο κέντρο της κυβέρνησης. 16 Ναζί σκοτώθηκαν. Πολλοί επιφανείς Ναζί τραυματίστηκαν, μεταξύ αυτών και ο Χίτλερ και ένα άλλο ηγετικό στέλεχος, ο Χέρμαν Γκέρινγκ. Ο Χίτλερ κρύφτηκε, αλλά αργότερα συνελήφθη, δικάστηκε και φυλακίστηκε. Το ναζιστικό κόμμα κηρύχθηκε παράνομο και υπέστη πτώση. Η αιματοβαμμένη σβάστικα που φορούσαν στο πραξικόπημα αργότερα έγινε γνωστή ως λάβαρο αίματος και ήταν από τα ιερότερα σύμβολα του ναζιστικού κινήματος. Ο Χίτλερ καταδικάστηκε σε 5 χρόνια φυλακή στη φυλακή Λάντσμπεργκ, αλλά χάρη στο συμπονετικό δικαστή εξέτησε μόνο 8 μήνες ποινή εκεί. Στη φυλακή ο Χίτλερ άρχισε να γράφει το «Ο αγών μου», το βιβλίο που εξηγούσε τη φιλοσοφία του. Μόλις βγήκε από τη φυλακή το Δεκέμβριο του 1924, άρχισε να αναβιώνει το ετοιμοθάνατο ναζιστικό κόμμα. Το ναζιστικό κόμμα δεν θα ανέβαινε στην εξουσία χωρίς κάποιες οργανώσεις κλειδιά που στήριξαν με δύναμη το πολιτικό του πρόγραμμα. Διακεκριμένοι στην αρχική άνοδο του κόμματος ήταν οι καφεπουκαμισάδες καταδρομής των ταγμάτων εφόδου, γνωστοί με τα αρχικά SA. Οι ρίζες των SA φτάνουν στο 1921. Στόχος τους ήταν η προστασία των κομματικών συσκέψεων, η διακοπή των συσκέψεων των αντιπάλων και οι πορείες και εντυπωσιακές εμφανίσεις στις συναθρήσεις. Τα μέλη τους ήταν έτοιμα και πρόθυμα να δώσουν γερά χτυπήματα στους πολιτικούς αντιπάλους των Ναζί. Με την αποτυχία του πραξικοπήματος, το 1923 οι SA κηρύχθηκαν παράνομοι.
Ανασχηματίστηκαν το Φεβρουάριο του 1925, αν και ήταν πολύ λιγότεροι και απαγορευόταν στα μέλη τους να οπλοφορούν. Τώρα, για πρώτη φορά, οι ΕΣΑ υιοθέτησαν τη χαρακτηριστική καφέ-στολή που χάρισε στα μέλη το προσωνύμιο καφέ-πουκαμισάδες. Το 1925 ιδρύθηκε κι άλλη μια ναζιστική οργάνωση. Υπήρχαν μικρές ομάδες ασφαλείας μέσα στους ΕΣΑ από το 1923, αλλά το 1925 έγιναν οι SS. Οι SS έφτασαν τους 400 το 1930. Εκείνη τη χρονιά έγιναν ανεξάρτητοι και τα μέλη τους υιοθέτησαν το σήμα κατά τεθέν των SS, τη μαύρη στολή. Επικεφαλής των SS ήταν ένας φαινομενικά ήπιος άνθρωπος, ο Χίμλερ. Η εμφάνιση όμως ήταν απατηλή. Ο διοπτροφόρος Χίμλερ ήταν στην ουσία ένας δεξιός φανατικός που έπαιξε ένα μικρό ρόλο στο πραξικόπημα του 23. Σε μία δεκαετία επέβλεψε την μετεωρική άνοδο των SS από μικρή ομάδα σωματοφυλάκων σε ένα πολύ πλούσιο και ισχυρό κράτος μέσα στο κράτος. Διορισμένος αρχηγός των SS το 29, ο Χίμλερ έγινε ένας από τους πιο τρομερούς άντρες μέσα στο Τρίτο Ράιχ και πήρε τον έλεγχο της αστυνομίας και των δυνάμεων ασφαλείας το 1933. Στον Χίτλερ είχε απαγορευτεί η πολιτική δραστηριότητα. Έτσι, τον Ιούλιο του 1926 προέδρευσε πάλι στην επόμενη μεγάλη συγκέντρωση. Έλαβε χώρα στο Βάιμαρ και ήταν η πρώτη συνάθρηση που ονομάστηκε Κομματική ημέρα. Ξεκίνησε στις 3 Ιουλίου και τελείωσε το απόγευμα της επόμενης μέρας. Η συνάντηση σημάδεψε την εμφάνιση του δόκτωρα Γιόζεφ Γκέμπελς ως σημαντική προσωπικότητα μέσα στο κόμμα. Γεννημένος σε μια βαθιά καθολική οικογένεια της Ρινανίας, ο Γκέμπελς έγινε ο διανοούμενος του κόμματος και ο ειδικός στην προπαγάνδα. Όταν ξέσπασε ο Πρώτος Παγκόσμιος, ο στρατός δεν τον δέχτηκε γιατί ήταν πολύ κοντός και είχε και ένα ανάπηρο πόδι από παιδί. Αρχικά αντίπαλος του Χίτλερ, έγινε οπαδός του Φίρερ το 1926. Μπήκε στη Γερμανική Βουλή το 1928. Μελετητής της αμερικανικής δημοσιογραφίας και των τεχνικών διαφήμισης, τις χρησιμοποίησε για την άνοδο στην εξουσία το 1933. Έγινε υπουργός στο Ράιχ δημόσιου διαφωτισμού και προπαγάνδας. Ένας άλλος επιφανής Ναζί ήταν ο Ρούντολφ Ες. Γεννημένος στην Αίγυπτο, ο Ες υπηρέτησε στο ίδιο σύνταγμα με τον Χίτλερ κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο προτού μετατεθεί στην αεροπορία. Έγινε γραμματέας του Χίτλερ το 1920 και ήταν μαζί του στο Λάντσμπεργκ. Εκεί ο Χίτλερ του υπαγόρευε το «αγών μου». Ο Ες διορίστηκε αναπληρωτής του Χίτλερ το 1932 και έπαιξε σημαντικό ρόλο στα κομματικά ζητήματα τη δεκαετία του 30. Εκείνη την περίοδο ο Ες ήταν κατώτερος αξιώματος μόνο του Γκέρινγκ που προοριζόταν για διάδοχος του Χίτλερ. Ο Γκέρινγκ ήταν η κεντρική φυσιογνωμία με αισθητή γοητεία. Στον Πρώτο Παγκόσμιο υπηρέτησε ως πιλότος στα μαχητικά, σημειώνοντας 22 θανάτους και κερδίζοντας το πολυπόθητο παράσημο. Ο Γκέρινγκ μπήκε στο νέο ναζιστικό κόμμα το 1923 και έγινε διοικητής των SA. Τραυματίστηκε στο πραξικόπημα και έγινε το πιο σημαντικό μέλος της ηγεσίας μετά τον Φίρερ. Τον Αύγουστο του 27 υπήρχαν 30.000 άτομα στα SA και το 29 ο αριθμός τους είχε διπλασιαστεί. Παραδοσιακές στρατιωτικές ασκήσεις και στρατιωτικά λάβαρα είχαν προσθεθεί στα ΕΣΑ χαρίζοντας μια δεξιοτεχνία παρέλασης και μια στρατιωτική γεύση στην οργάνωση. Για πρώτη φορά στους δρόμους της Γερμανίας παρουσιάστηκε ο χαιρετισμός με το σήκωμα του χεριού και ακούστηκε το Heil Hitler σε μαζικές πορείες των ΕΣΑ. Η μεγάλη παγκόσμια ύφεση στα τέλη του 20 και στις αρχές του 30 βρήκε ένα ανανεωμένο ενδιαφέρον στο ναζιστικό κόμμα. Στο κόμμα έμπαιναν οι άνεργοι και οι δυσαρεστημένοι. Μα για να κερδίσουν πολιτική εξουσία, οι Ναζί έπρεπε να πάρουν την ψήφο της μεσαίας τάξης. Αυτό επιτεύχθη με υποσχέσεις για θέσεις εργασίας, για οικονομική ασφάλεια και για εναντίωση στον αχαλήνοτο πληθωρισμό, τη φτώχεια και τη μαζική ανεργία. Οι πρώτοι καρποί αυτής της πολιτικής φάνηκαν το 29, όταν το κόμμα κέρδισε τις πρώτες του έδρες στις εκλογές. Η συνάθρηση στην Ιρεμβέργη τον Αύγουστο ήταν το πρώτο πραγματικά θεαματικό γεγονός τέτοιου είδους.
Πάνω από 2.000 άτομα συγκεντρώθηκαν για να ακούσουν ομιλίες από τον Χίτλερ, τον Γκέμπελς και τον περιφερειακό διοικητή Στράιχερ. Υπήρχαν αθλητές με αναμένους δαυλούς, σχηματισμός ανθρώπινης βάστικας και εκθαβωτικά πυροτεχνήματα. Το 1930 παγίωσε την εξουσία του, κερδίζοντας πάνω από 100 έδρες. Μάλιστα οι Ναζί έχειραν μεγάλη στήριξη από τις μεσαίες τάξεις και τον προτεσταντικό βορρά που είχε χτυπηθεί ανελαίητα από την ύφεση. Στις 5 Πρώτου 1931, ο Έρνστ Ρεμ διορίστηκε επιτελάρχης των ΕΣΑ και αμέσως ξεκίνησε ένα πρόγραμμα επέκτασης. Ο Ρεμ είχε παρασημοφορηθεί πολλές φορές στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και είχε επιρροή τον πρώτο καιρό στο κόμμα, αλλά είχε περάσει πολλά χρόνια στην εξορία ως στρατιωτικός σύμβουλος στη Βολιβία. Σημαδεμένος παιδεραστής, ο Ρεμ ήταν ιδιοφυΐας στην οργάνωση. Μετέτρεψε το ΕΣΑ σε δύναμη μέσα στο κόμμα και το κράτος. Τον Οκτώβρη του 1931, σε μια συμβολική κινητοποίηση, οι Ναζί μπόρεσαν να συγκεντρώσουν 104.000 ένστολους ΕΣΑ στο Μπούνσουικ. Η επίδειξη ισχύως τρόμαξε τόσο τις αρχές, ώστε το Δεκέμβρη απαγόρευσαν να φοριέται κάθε είδους πολιτική στολή. Η επίδραση ήταν μικρή, καθώς οι Ναζί υιοθέτησαν την αστική στολή με το λευκό πουκάμισο και τη μαύρη γραβάτα που τους ξεχώριζε στους δρόμους. Το Μάρτιο του 1932 οι ΕΣΑ φορούσαν ξανά στολή και έφταναν τις 400.000. Ήταν ένα ισχυρό πολιτικό εργαλείο που θα το χρησιμοποιούσε ο Χίτλερ καθώς έμπαινε στον τελευταίο χρόνο του δρόμου του προς την εξουσία. Αλλά η ηγεσία των ΕΣΑ είχε το δικό της πρόγραμμα. Ήθελε μια πραγματική εθνικοσοσιαλιστική επανάσταση, κάτι αντίστοιχο με το όραμα και τις προσωπικές φιλοδοξίες του Χίτλερ. Θα δημιουργούσε πρόβλημα το οποίο έπρεπε να αντιμετωπιστεί. Το 1932 οι Ναζί για πρώτη φορά άρχισαν να κάνουν ανοίγματα σε Γερμανούς βιομήχανους. Έτσι θα έβρισκαν τα κεφάλαια για την ανάπτυξη του κόμματος και τη στήριξη από τα υψηλά στρώματα της κοινωνίας όπου οι Ναζί υστερούσαν. Μέσα σε ένα χρόνο, σπουδαίοι Γερμανοί βιομήχανοι με επικεφαλή στον Γκουστάβο Κρουπ θα έταζαν εκατομμύρια μάρκα στους Ναζί. Το Μάιο του 1932, ο Χίτλερ βρέθηκε αντίπαλος με τον Χίντεμπουργκ στις προεδρικές εκλογές. Παρότι ιτήθηκε, πήρε το 1/3 των ψήφων. Ο Χίντεμπουργκ απέλυσε την κυβέρνηση τον ίδιο μήνα και διόρισε καγκελάριο τον πολιτικό καριέρας Φραντς φον Πάπεν. Τον Ιούνιο ο Φον Πάπεν ύψωσε τη σημαία των ΕΣΑ, διέλυσε τη Βουλή και προγραμμάτισε εκλογές για τον Ιούλιο. Με την πρώτη ευκαιρία οι ΕΣΑ ήρθαν αντιμέτωποι με τους κομμουνιστές. Τις 3 πρώτες εβδομάδες του Ιουνίου έγιναν 461 μεγάλες μάχες σε δρόμους μόνο στην Πρωσία, με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 82 άτομα. Έγινε και μια συμπλοκή μέσα στη Βουλή της Ρωσίας, με τους Ναζί να βγάζουν δια της βίας τους κομμουνιστές. Η πολιτική εσωτερική διαμάχη συνεχίστηκε και το καλοκαίρι και ο Φον Πάπεν αναγκάστηκε να ζητήσει ξανά εκλογές τον Νοέμβριο. Οι 2 εκλογές του 1932 έκαναν τους Ναζί το μεγαλύτερο κόμμα στη Βουλή, αλλά χωρίς τη συνολική πλειοψηφία. Μια συμμαχία δεξιών συμφερόντων θα έφερνε τους Ναζί στην κυβέρνηση, αλλά ο Χίτλερ θα δεχόταν μόνο αν γινόταν καγκελάριος. Πιστεύοντας ότι μπορούσαν να ελέγξουν τον ηγέτη των Ναζί, οι πολιτικοί δέχτηκαν και στις 30 Ιανουαρίου του 1933 ο Χίτλερ διορίστηκε καγκελάριος της Γερμανίας. Ο Χίτλερ κέρδισε το στήριγμά του στην εξουσία και βάλθηκε να γίνει ο πιο σημαντικός.
Στις 27 Φεβρουαρίου ξέσπασε φωτιά στη Βουλή. Ο Χίτλερ κατηγόρησε τους κομμουνιστές επαναστάτες και βρήκε αφορμή να καταργήσει κάθε αστική ελευθερία στη Γερμανία. Στα τέλη Μαρτίου, η πράξη εξουσιοδότησης του έδωσε δικτατορική εξουσία. Αλλά και πριν από αυτό, οι Ναζί είχαν ήδη αρχίσει να φροντίζουν για τους εχθρούς τους. Μέσα σε λίγες μέρες από την ανάληψη εξουσίας από τον Χίτλερ, ομάδες των SA και των SS συνελάμβαναν πολιτικούς αντιπάλους και τους φυλάκιζαν στα νέα στρατόπεδα συγκέντρωσης χωρίς καμία νομική διαδικασία. Μεταξύ των αντιπάλων ήταν πολλοί εκπρόσωποι του Εργατικού Κόμματος. Τα εργατικά σωματεία είχαν υποστηρίξει τους Ναζί για να διασφαλίσουν την επιβίωσή τους. Όμως, την Πρωτομαγιά του 1933, και ενώ οι εργάτες γιόρταζαν, οι SA επιτέθηκαν σε γραφεία των σωματείων σε όλη τη Γερμανία, παίρνοντας ιδιοκτησία και αντικείμενα εκ μέρους της ναζιστικής εργατικής οργάνωσης. Την επόμενη μέρα, οι επικεφαλείς των σωματείων συνελήφθησαν και φυλακίστηκαν σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Η ζωή εδώ ήταν σκληρή και βίαιη. Η ουσία ήταν να αποτρέψουν τους τρόφιμους να αντιτίθενται στο ναζιστικό καθεστώς. Οι πιο επίμονοι αντίπαλοι απλώς θανατώνονταν, με την ανεξήγητη εξαφάνισή τους να είναι η πιο αποτελεσματική μέθοδος, για να παίρνουν κουράγιο οι άλλοι. Τα επόμενα 6 χρόνια, τα 2 πρώτα στρατόπεδα σε Ουρανούπολη και Νταχάου τα συνόδευαν άλλα 6. Με τον πόλεμο όμως, το σύστημα αυτό εξαπλώθηκε με τιτάνιους ρυθμούς. Το 1945 υπήρχαν 1.100 τέτοια στρατόπεδα σε όλη την κατεχόμενη Ευρώπη. Εκτός από τον πόλεμο που κήρυξαν στον κομμουνισμό, οι Ναζί έστρεψαν την προσοχή τους στην ανατρεπτική λογοτεχνία και τη μη γερμανική σκέψη. Τον Μάιο του 1933, φιλοναζιστικοί φοιτητές σε πανεπιστημίου πόλης, εμπνευσμένοι από την προπαγάνδα του Γκέμπελς, έκαψαν όσα βιβλία δεν ενέκριναν οι Ναζί, μαζί με έργα Εβραίων σοσιαλιστών και φιλελεύθερων διανοούμενων. Για να γιορτάσουν την ανάληψη εξουσίας από τον Χίτλερ, η συνάθρηση το 1933 ονομάστηκε Κογκρέσο της Νίκης. Ο αριθμός των παρευρισκομένων είχε αυξηθεί πέρα από κάθε μέτρο. Η ανερμήνευτη προσπάθεια να στεγάσουν και να ταΐσουν 500.000 Ναζί απαιτούσε την επιταγή εκκλησιών, εργοστασίων και δημοσίων κτηρίων, καθώς και τη συνάθρηση χωριών με υπαίθριες κουζίνες. Οι συναθρήσεις ήταν το τέλειο δείγμα της δημαγωγικής ικανότητας του Χίτλερ. Η δήμον της ψυχολογίας της μάζας, με τη μαγνητική του ευγλωτία, οδηγούσε το πλήθος σε ένα παραλήρημα αφοσίωσης. Στα πλήθη πρωτοστατούσαν οι νέοι και ευεπηρέαστοι. Η ναζιστική προπαγάνδα έκανε μεγάλο παιχνίδι με την αγάπη του Φίρερ για τα παιδιά, μα σημασία για το κόμμα είχε να βρεθούν μελλοντικά μέλη. Η χιτλερική νεολαία σχηματίστηκε το 1926. Υπό την ηγεσία του Μπαλντούρ Φον Σίραχ, ο αριθμός της μεγάλωνε παράλληλα με του κόμματος. Το 1933 η χιτλερική νεολαία έγινε κρατικός οργανισμός, απορροφώντας όλα τα άλλα κινήματα νέων στη Γερμανία και ο αριθμός της εκτοξεύτηκε. Η συμμετοχή έγινε υποχρεωτική για κάθε αγόρι και κορίτσι το 1939. Στο ζενήθ του το κίνημα αριθμούσε πάνω από 3,5 εκατομμύρια νέους ηλικίας 10 έως 18 ετών. Παρά τους τριάμβους το 1933, η θέση του Χίτλερ δεν ήταν ασφαλής.
Οι ΕΣΑ ήταν αγκάθι για αυτόν, αλλά πλέον αριθμούσαν 4 εκατομμύρια. Οι ΕΣΑ είχαν αναστατώσει 3 ομάδες, τις οποίες χρειαζόταν ο Χίτλερ. Ο βίος ριζοσπαστισμός προέβαλε τους συντηρητικούς υποστηρικτές του. Η επιθυμία του Ρεμ να διαλύσει το στρατό και να τον απορροφήσουν οι ΕΣΑ προσέβαλε τους στρατηγούς, ενώ η αυξανόμενη προσωπική του ισχύ στους δρόμους ανησυχούσε αντιπάλους σαν τον Γκέρινγκ, τον Γκέμπελς και τον Χίμλερ. Ο Χίτλερ αποφάσισε να λύσει τις διαφορές του εξαλείφοντας την ηγεσία των ΕΣΑ. Το βράδυ της 30ης Ιουνίου 1934 εξαπέλυσε τα SS και την Γκεστάπο στη νύχτα των μαχαιριών. Συνέλαβαν ή σκότωσαν επικεφαλής των ΕΣΑ σε όλη τη Γερμανία. Ο Ρεμ και οι διοικητές του συνελήφθησαν ενώ έκαναν βαρκάδα σε μία λίμνη. Ο Ρεμ εκτελέστηκε την επόμενη μέρα. Περίπου 2 μήνες μετά, η νύχτα των φόνων είχε ξεχαστεί, καθώς το ναζιστικό κόμμα βρέθηκε στην Ιρεμβέργη για την ετήσια συνάθρηση. Η πρώην ηθοποιός και νυν σκηνοθέτης Λένι Ρίφενσταφ θα κατέγραφε το συμβάν και η ταινία που βγήκε, «Ο θρίαμβος της θέλησης», είναι ίσως το πιο δυνατό χαρτί προπαγάνδας που δημιουργήθηκε ποτέ. Ο Χίτλερ, ως ήρωας του Βάγνερ και το ναζιστικό κόμμα δοξασμένο ως η ελπίδα για το μέλλον της Γερμανίας. Η Ρίφενσταλ προσέλαβε 30 εικονολήπτες και τράβηξε δραματικά πλάνα. Οι αξιομνημόνευτες εικόνες είχαν και λιτανίες με δάδες. Το ξεδίπλωμα από 21.000 σημαίες και την εμφάνιση 50.000 ανδρών της γερμανικής εργατικής υπηρεσίας με τα φτιάρια τους να λαμπυρίζουν στον ήλιο. Ο θρίαμβος της θέλησης κέρδισε πολλά διεθνή κινηματογραφικά βραβεία. Η ταινία πήρε εθνικό βραβείο, το χρυσό μετάλλιο στο Φεστιβάλ Βενετίας και ένα Grand Prix από τη γαλλική κυβέρνηση στο Φεστιβάλ του Παρισιού. Η επιτυχία της Ρίφενσταλ να αποδώσει τόσο θετική εικόνα των Ναζί οδήγησε στην εισχώρησή της στον κύκλο του Φίρερ. Η θετική απεικόνιση της ταινίας έκρυβε μια πιο δυσίωνη αλήθεια. Την καταδυνάστευση του εβραϊκού λαού από τους Ναζί. Ένα χρόνο μετά την ταινία στη συνάθρηση, ο Χίτλερ άδραξε την ευκαιρία να παρουσιάσει τους νόμους της Νιρεμβέργης για τις φυλές και την υπηκότητα. Απευθυνόμενοι κυρίως στους Εβραίους, έδειχναν με σαφήνεια στον υπόλοιπο κόσμο το χαρακτήρα της νέας γερμανικής κυβέρνησης. Mit einer imponierenden Manneszucht und Disziplin. Heil! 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 Οι Εβραίοι ήταν ήδη στο στόχαστρο. Μόλις ανέλαβαν την εξουσία το 1933, οι Ναζί ψήφισαν αντιεβραϊκή νομοθεσία κατάσχεσης περιουσίας και κατάργησης των αστικών δικαιωμάτων των Εβραίων. Οι νόμοι της Νιρεμβέργης όμως πήγαιναν ακόμα πιο μακριά και στερούσαν στους Εβραίους ό,τι δικαίωμα και αξιοπρέπεια απέμενε. Η αντισημιτική δραστηριότητα συνεχιζόταν με επιθέσεις συντονισμένες από το κόμμα σε εβραϊκές συναγωγές, μαγαζιά και σπίτια. Αυτές οι επιθέσεις κλιμακώθηκαν 3 χρόνια μετά με έναν διωγμό εθνικών διαστάσεων γνωστό ως Kristallnacht.
Έχοντας αντιμετωπίσει τους περισσότερους εσωτερικούς αντιπάλους, οι Ναζί έστρεψαν την προσοχή τους πέρα από τα σύνορα. Ο Χίτλερ δεν είχε κρύψει ποτέ την απόφασή του να γίνει άρχοντας της Ευρώπης και να το πετύχει αυτό με τη δύναμη των όπλων αν χρειαζόταν, αλλά για να πετύχει τους στόχους του, η γερμανική στρατιωτική μηχανή έπρεπε να ξαναφτιαχτεί. Αυτό παραβίαζε ξεκάθαρα τους όρους που είχαν επιβάλει οι συμμαχικές δυνάμεις στις Βερσαλίες το 19. Τον Αύγουστο του 1934 πέθανε ο πρόεδρος Φον Χίντεμπουργκ. Ο Χίτλερ ανακήρυξε τον εαυτό του καγκελάριο και αρχηγό του Ράιχ. Σχεδόν αμέσως διέταξε τη δημιουργία γερμανικής αεροπορίας, πράγμα που απαγόρευε η συνθήκη των Βερσαλιών. Το πρώτο ξεκάθαρο σημάδι ότι η Γερμανία είχε καταπατήσει την ανακοχή ήρθε στις 10 Τρίτου του 1935, όταν ο Γκέρινγκ ανακοίνωσε την ύπαρξη της Luftwaffe. Ξεκίνησε άμεσα η εκπαίδευση στρατιωτικών πιλότων με την ίδρυση ομίλων ανεμοπορίας και πτήσεων σε όλη τη Γερμανία. Κατασκευαστές ανέλαβαν να σχεδιάσουν επιβατικά και μεταγωγικά, τα οποία ήταν ουσιαστικά καμουφλαρισμένα βομβαρδιστικά. Όταν ο Γκέρινγκ έκανε την ανακοίνωση, η Luftwaffe είχε 1.800 αεροσκάφη και 20.000 προσωπικό. Με τη συνθήκη των Βερσαλιών, ο γερμανικός στρατός περιοριζόταν στους 10.000 άντρες. Μόλις ανέλαβε εξουσία ο Χίτλερ, καθησύχασε τους στρατηγούς ότι πρώτη του δουλειά θα ήταν η ενίσχυση των ενόπλων δυνάμεων. Τον Οκτώβριο του 1933, η Γερμανία αποχώρησε από την Κοινωνία των Εθνών και τη διάσκεψη για τον αφοπλισμό. Στις αρχές του επόμενου χρόνου, ο στρατός έλαβε οδηγίες να τριπλασιάσει τις δυνάμεις του σε 300.000 ως το τέλος Οκτωβρίου και να το κάνει κρυφά. Το Μάρτιο του 1936, ο Χίτλερ αποκαλύφθηκε. Ανακοίνωσε την καταπάτηση της συνθήκης των Βερσαλιών και την επανεισαγωγή της στρατολόγησης. Εν καιρό ειρήνης, ο γερμανικός στρατός θα αποτελούνταν από 36 μεραρχίες οργανωμένες σε 12 σώματα, μια δύναμη περίπου 500.000 ανδρών. Για τον εξοπλισμό αυτού του τεράστιου στρατού θα φρόντιζε ο Κρουπ με μυστική έρευνα και προγράμματα ανάπτυξης από τη δεκαετία του 20. Η Κρουπ και άλλες εταιρείες όπλων επίσης προετοίμαζαν σύγχρονο οπλισμό και σχέδια πυροβολικού από το 1933. Η Βρετανία, η Γαλλία και η Κοινωνία των Εθνών διαμαρτυρήθηκαν, αλλά δεν έκαναν τίποτα παραπάνω. Για να ανταπαντήσει στην κριτική, ο Χίτλερ προσφέρθηκε να περιορίσει την επέκταση του ναυτικού του. Οι Βρετανοί δέχτηκαν. Αλλά η Γερμανία είχε ήδη φτιάξει το στόλο της. 4 μαχητικά πλοία, πολύ βαριά εξοπλισμένα, ήταν ήδη έτοιμα. Με τους όρους της Αγγλογερμανικής Ναυτικής Συμφωνίας τον Ιούνιο του 1935, το πολεμικό ναυτικό θα περιοριζόταν στο 35% του βρετανικού όγκου. Πάντως οι Γερμανοί κατασκεύαζαν ήδη 2 μαχητικά 26.000 τόνων. Στα σχέδια βρισκόταν και η κατασκευή ενός στόλου με τα μεγαλύτερα μαχητικά πλοία του κόσμου από τις αρχές του 1940. Επιπλέον, οι Βρετανοί θα επέτρεπαν στους Γερμανούς να φτάσουν τον όγκο των υποβρυχίων του βασιλικού ναυτικού. Παράξενος όρος από μια χώρα που είχε δεχτεί ανελαίητο πόλεμο από τα γερμανικά υποβρύχια το 1917 και 1918. Οι νέοι στόλοι, μεραρχίες και μοίρες του Χίτλερ χρειάζονταν όπλα. Αυτά θα έρχονταν από τις βιομηχανικές περιοχές του Σαάρ και της Ρινανίας, τις περιοχές που μέχρι πρόσφατα κατήχαν τα συμμαχικά στρατεύματα του 18. Και οι 2 περιοχές παρέμεναν αποστρατικοποιημένες και η ανακοχή απαγόρευε το γερμανικό έλεγχο. Τον Ιανουάριο του 1935, ο Χίτλερ πήρε πίσω το Σαάρ και τα πολύτιμα ανθρακοριχεία του με την απλή μέθοδο δημοψηφίσματος, το οποίο φυσικά και κέρδισε. Έτσι μπόρεσε να ανακτήσει τον έλεγχο σε έναν κόσμο αδιάφορο αλλά και ανυποψίαστο για τα κίνητρά του. Αλλά η Ρινανία ήταν ζωτική και ουσιαστική για τα σχέδια του Χίτλερ.
Ήταν η γεννήτρια της γερμανικής βιομηχανίας, έχοντας την πλειοψηφία της χαλιβουργικής και βαριάς βιομηχανίας. Αλλά η ανάκτηση του ελέγχου της Ρινανίας ήταν ρίσκο. Το Μάρτιο του 1936 τα γερμανικά στρατεύματα προέλασαν στη Ρινανία. Ο Χίτλερ περίμενε με ταραχή την αντίδραση Βρετανίας και Γαλλίας. Όμως οι σύμμαχοι του 1918 δικαιολόγησαν την επιθετικότητά του και τη δική τους αδράνεια, λέγοντας ότι άλλωστε δική του περιοχή είναι. Η αυξανόμενη βιομηχανική δυνατότητα βοήθησε τους Ναζί να ξεκινήσουν ένα πρόγραμμα οικονομικής εξάπλωσης. Το σχέδιο του Χίτλερ για εθνική αυτάρκεια σε τομείς όπως η μηχανική και η χημική βιομηχανία καταστρώθηκε το καλοκαίρι του 1936. Μιλώντας για το σχέδιο, ο Χίτλερ είπε: «Η επιτυχία αυτού του σχεδίου εξαρτάται μόνο από τη δική μας ενέργεια και αποφασιστικότητα. Οι εθνικοσοσιαλιστές δεν αναγνωρίζουν τη λέξη αδύνατο». Ένα βασικό στοιχείο στην οικονομική αναγέννηση της Γερμανίας ήταν το σύστημα των αυτοκινητοδρόμων. Οι πρώτες εθνικοί οδοί της Ευρώπης με πολλές λωρίδες ήταν ένα από τα μεγαλύτερα προπολεμικά επιτεύγματα της ναζιστικής Γερμανίας, παρότι είχαν σχεδιαστεί στο Βάιμαρ. Η κυβέρνηση του Χίτλερ είδε γρήγορα την πολιτική και στρατιωτική αξία ενός σύγχρονου οδικού δικτύου και ξεκίνησε άμεσα την κατασκευή 11.000 χιλιόμετρων εθνικής οδού. Γι' αυτό το έργο εργάστηκαν 30.000 άτομα. Η φιλοδοξία του Χίτλερ ήταν ο κύριος λόγος για την παγκόσμια σύγκρουση. Όμως η ευθύνη βαραίνει και τους ηγέτες των άλλων μεγάλων χωρών για την έλλειψη θέλησης και την αδιαφορία στον κατευνασμό του Φίρερ. Ο Χίτλερ τώρα επιχειρούσε με διπλωματικές κινήσεις να πείσει τον κόσμο ότι δεν είχε επεκτατικές φιλοδοξίες. Ο Γιόακιμ Ρίμπεντροπ, πρέσβης του στο Λονδίνο, έπαιξε σημαντικό ρόλο. This plan for the consolidation of Europe is proposed by 99% of Germany. That is, the entire German nation. A nation which once and for all has restored its sovereignty and which will never allow this sovereignty to be discussed again, but also a nation which wants nothing but freedom, equality and peace. Germany is convinced that also the British people, as well as the French people, want this new peace in Europe, based on a spirit of conciliation among equal sovereign powers. Όμως, ενώ ο Χίτλερ και οι διπλωμάτες του διακήρυσαν την ειρήνη, η Βέρμαχτ ετοιμαζόταν για πόλεμο. Δύο μήνες μετά την ανακατάληψη της Ρινανίας, ξέσπασε ο Ισπανικός εμφύλιος. Γρήγορα έγινε εμφανές ότι υπήρχε πολιτική σύμπνοια μεταξύ Φράνκο και των δικτατόρων Μουσολίνι και Χίτλερ. Αυτή η σύμπνοια γρήγορα παγιώθηκε με την υλική βοήθεια με τη μορφή γερμανικών όπλων, συμβουλών και προσωπικού στους εθνικιστές του Φράνκο. Ο Ισπανικός πόλεμος θα γινόταν η ιδανική σκηνή για τη δοκιμασία των τελευταίων όπλων των γερμανικών ενόπλων δυνάμεων, καθώς και για τον πειραματισμό με νέες στρατιωτικές τεχνικές και την εκπαίδευση νεαρών αξιωματικών στη χρήση τους. Η Γαλλία και η Βρετανία άρχισαν διστακτικά να λαμβάνουν δράση. Συμφωνήθηκε επέκταση της γαλλικής άμυνας για μια πιθανή επίθεση, η γραμμή Μαζινό, και άρχισε η κατασκευή της. Η Βρετανία πέρασε στη Βουλή ένα νομοσχέδιο προφύλαξης επιδρομής, όμως οι πιο έντονες προετοιμασίες πολέμου από τους Βρετανούς μπήκαν στην αναμονή όταν έγινε πρωθυπουργός ο Τσάμπερλεν. Ο Τσάμπερλεν ήταν ένας άνθρωπος με μόνη φιλοδοξία να γράψει μία σελίδα στην ιστορία ως ειρηνοποιός. Έχοντας επεκτείνει με επιτυχία τα σύνορα του Ράιχ στα δυτικά, ο Χίτλερ
τώρα στρέφει την προσοχή του στην Ανατολή. Για τον Χίτλερ η Τσεχοσλοβακία ήταν μια ανομαλία. Κατά τη γνώμη του, το τσέχικο κράτος είχε αποκοπεί από την παλιά Αυστρο-Ουγγρική αυτοκρατορία από τους αδαείς Αμερικανούς και τους δημοκράτες Ευρωπαίους λακέδες. Ως εκ τούτου πρέπει να πάψει να υπάρχει και να γίνει τμήμα του Ράιχ. Το γεγονός ότι δεν ήταν ποτέ τμήμα του γερμανικού κράτους ήταν άσχετο. Αλλά πρώτα ήταν η Αυστρία. Στις 12 Μαρτίου του 1938 τα γερμανικά στρατεύματα πέρασαν τα αυστριακά σύνορα. Ο γεννηθής στην Αυστρία Φίρερ πίεζε πολλά χρόνια για μια τέτοια ένωση. Το έδαφος είχε προετοιμαστεί προσεκτικά από την ναζιστική προπαγάνδα με τη βοήθεια του εγγενούς αυστριακού ναζιστικού κράτους που είχε σχηματιστεί τους προηγούμενους μήνες. Με το προσωνύμιο πόλεμο των λουλουδιών, η προσχώρηση της Αυστρίας επινοήθηκε από τους Ναζί μέσα από την κυβέρνηση του καγκελάριου Ντόλφους. Αντικαταστάθηκε με ένα ανέμακτο πραξικόπημα από τον Σέισινγκαρτ. Με πρόσκλησή του ο γερμανικός στρατός κατέλαβε τη χώρα προτού προλάβει να αρθεί αντίσταση. Η προσχώρηση ήταν εικονικά μία ένωση δύο ανεξάρτητων κρατών, όμως στην ουσία ήταν εισβολή και προσάρτηση από τους Γερμανούς. Όμως είχε τη στήριξη σημαντικού τμήματος του αυστριακού πληθυσμού που συμφωνούσαν με τα ναζιστικά ιδανικά. Μετά την προσχώρηση η Αυστρία ενσωματώθηκε στη Μεγάλη Γερμανία και μετονομάστηκε σε Ostmark. Μετά την επιτυχία της προσχώρησης, ο Χίτλερ ένιωθε σίγουρος ότι οι Τσέχοι θα συνειδητοποιούσαν το ωφέλη της ναζιστικής κυριαρχίας, τουλάχιστον θα αποδέχονταν το αναπόφευκτο και θα ακολουθούσαν το παράδειγμα της Αυστρίας. Αλλά οι ηγέτες και λαός της Τσεχοσλοβακίας έτειναν περισσότερο στον ποέμικο αίμα τους για ανεξαρτησία από ότι οι γερμανόφιλοι Αυστριακοί. Όμως το αγκάθι σε αυτή την υπόθεση ήταν ένα στρατηγικά κέριο σημείο της Τσεχοσλοβακίας, γνωστό ως Σουδητία. Συνορεύοντας με τη Γερμανία, η Σουδητία όχι μόνον είχε αρκετό πληθυσμό που μιλούσε γερμανικά, αλλά επίσης είχε και μεγάλο μέρος της άμυνας και της βιομηχανίας της Τσεχοσλοβακίας. Προσμένος του Χίτλερ, η τσέχικη κυβέρνηση έφερε μεγάλη αντίρρηση στις προτάσεις του να του παραδοθεί η Σουδητία. Το Φεβρουάριο του 1938, ο Χίτλερ ανέλαβε την ανώτατη στρατιωτική διοίκηση όλων των γερμανικών δυνάμεων. Αψηφώντας κάθε υπόσχεση που είχε δώσει στους Βρετανούς τον Νοέμβριο, ο Φίρερ ανακοίνωσε με μυστική εντολή στις 30 Μαΐου την αμετάκλητη απόφασή του να καταστρέψει την Τσεχοσλοβακία. Ο Χίτλερ κινητοποίησε αυτό που πλέον είχε γίνει η δική του Βέρμαχτ. Εν μέσω της διεθνούς δραστηριότητας έγινε η τελευταία και η σπουδαιότερη συνάθρηση του κόμματος στην Ιρεμβέργη. Από τις 5 έως τις 12 Σεπτεμβρίου κάθε μέρα ήταν αφιερωμένη και σε διαφορετικό θέμα. Πολιτική, νεολαία, καταδρομής και τέλος οι ένοπλες δυνάμεις. Η συνάθρηση συγκέντρωσε όλες τις εμπειρίες των προηγούμενων ετών με παρελάσεις, σημαίες, ομιλίες, δάδες και πυρομαχικά. Πάνω από 1 εκατομμύριο άτομα συμμετείχαν και εκατοντάδες δημοσιογράφοι από όλο τον κόσμο κάλυψαν το γεγονός. Έμοιαζε με θρίαμβο, όμως ήταν το ρέκβιεμ του Ράιχ. Αυτή θα ήταν η τελευταία συνάθρηση. Μέχρι τον επόμενο εορτασμό η Γερμανία θα βρισκόταν σε πόλεμο. Οι προβλέψεις του Χίτλερ για την αντίδραση των συμμάχων ήταν σωστές. Στις 15 Σεπτεμβρίου ο Τσάμπερλεν πήγε στη Γερμανία για να πείσει τον Φίρερ να μην υλοποιήσει τις απειλές του για την Τσεχοσλοβακία. Για να αποφευχθεί μια περαιτέρω κρίση στην Ευρώπη, ο Τσάμπερλεν και ο Νταλαντιέ πίστηκαν να δεχθούν τη γερμανική άποψη. «Ο κύριος Χίτλερ είναι κύριος», είπε ο Τσάμπερλεν επιστρέφοντας στο Λονδίνο. Στις 22 Σεπτεμβρίου ο Τσάμπερλεν επέστρεψε για επιπλέον συζητήσεις με τον Χίτλερ.
8 μέρες μετά στο Μόναχο συνάντησε τους Νταλαντιέ, Μουσολίνι και Χίτλερ για να συμφωνήσουν τη μεταφορά της Σουδητείας στο Ράιχ, υπό τον όρο όμως να μην γίνει καμία άλλη επέκταση του γερμανικού εδάφους. Ο Τσέμπερλεν τότε επέστρεψε στην Αγγλία, δείχνοντας τη συμφωνία και λέγοντας «Πιστεύω πως θα έχουμε ειρήνη». Ως αποτέλεσμα της συμφωνίας η Wehrmacht πήγε στη Σουδητεία χωρίς καμία αντίσταση. Στα τέλη του 1938, οι Γερμανοί μηχανικοί διέλυαν τις άμυνες της Τσεχίας στη Σουδητεία και τις μετέφεραν δυτικά. Εκεί όπου έτραγε ο Λέοντας, ακολουθούσαν τα τσακάλια. Η Ουγγαρία προσάρτησε την Νότια Σλοβακία, ενώ η Πολωνία το Τέσεν. Παρά τις διαβεβαιώσεις του Πρωθυπουργού, Βρετανοί εθελοντές πέφτουν να καταταγούν στο στρατό. Καθώς τα σύννεφα του πολέμου γίνονταν πιο πυκνά, χαρακόμματα φτιάχνονταν στα πάρκα του Λονδίνου και οι πολίτες έφτιαχναν καταφύγια στους κήπους τους. Το 1939 έφερε την κρίση στο κατόφλι της Ευρώπης. Ξεκίνησε με την ήττα της Ισπανικής κυβέρνησης και την αναγνώριση του Φράνκο ως νέου Ισπανού ηγεμόνα από την κυβέρνηση Τσάμπερλεν. Μέχρι τα μέσα Μαρτίου, ο Βρετανός Πρωθυπουργός βρέθηκε αντιμέτωπος με μία ακόμη πιο πικρή αλήθεια. Αγνοώντας τη συμφωνία, ο γερμανικός στρατός πέρασε από τη Σουδητεία πρώτα στην Πράγα και μετά κατέλαβε όλη τη Βοημία και τη Μοράβια. Προτού φύγει από το Βερολίνο για να κάνει άλλη μία θριαμβευτική είσοδο, αυτή τη φορά στην Πράγα, ο Χίτλερ ανακοίνωσε ότι η Τσεχοσλοβακία έπαψε να υπάρχει. Ο Τσάμπερλεν παραπονέθηκε ότι ο Φίρερ είχε παραβεί το λόγο του. Ήταν φανερό ότι ο Χίτλερ έβλεπε την Πολωνία ως το επόμενο θύμα. Ακολούθησε διπλωματική δραστηριότητα, καθώς Βρετανία και Γαλλία προσπάθησαν να φτιάξουν μια συμμαχία απέναντι στη φασιστική δικτατορία. Προσφορές από τη Ρωσία απορρίφθηκαν. Έγινε στρατολόγηση ανδρών 20 έως 21 ετών. Όλο το Μάιο συνεχίστηκε το διπλωματικό πανηγύρι. Η Γερμανία και η Ιταλία θριαμβευτικά ανακοίνωσαν το Σιδηρούν Σύμφωνο. Τον Αύγουστο, με παρακίνηση του Τσόρτσιλ, εστάλει αποστολή στη Μόσχα για να εξερευνηθεί η πιθανότητα μιας στρατιωτικής συμμαχίας. Η Σοβιετική Ένωση ήταν η μόνη χώρα ικανή να παράσχει στρατό αρκετά μεγάλο για να αντιταχθεί στη Wehrmacht. Η αποστολή ήταν ακόμα εκεί, όταν αποκαλύφθηκε ένα νέο σύμφωνο μη επίθεσης μεταξύ Γερμανίας και Ρωσίας. Ήταν ένα σύμφωνο με μυστικές ρήτρες που θα αποκαλύπτονταν πολύ σύντομα. Σε απάντηση, ο Τσάμπερλεν ανακοίνωσε την εγγύηση της Βρετανίας για την ανεξαρτησία της Πολωνίας. Στις 31 Αυγούστου, ο Χίτλερ διέταξε την εισβολή στην Πολωνία. Η αισιόδοξη συμμαχική πολιτική κατευνασμού είχε αποτύχει. Η Ευρώπη θα βυθιζόταν σε έναν πόλεμο που θα καταπώντιζε όλο τον κόσμο στις φλόγες. Αφήγηση Αντώνης Πάλης, ηχοληψία Παναγιώτης Κορορός, τεχνική επεξεργασία Στούντιο Τρίτον.